want to be on top. Μια όμορφη κοπέλα δεν μπορεί απαραίτητα να γίνει μοντέλο. Και αυτό φρόντισαν να το ξεκαθαρίσουν οι κριτές του GNTM από την πρώτη οντισιόν της Αθήνας. Είσαι μία κούκλα, είσαι μία κούκλα. Λιάννα μου, είναι μία κούκλα, αλλά έχει πέμπει λάθος το σώμα της. Το ξέρω. Η φυσική ομορφιά, η χάρη, η κίνηση, μα πάνω απ' όλα η προσωπικότητα και η αυτοπεποίθηση. Νιώθω ότι είμαι η πιο όμορφη γυναίκα. Είναι τα στοιχεία εκείνα που φάνηκε ότι θα αποτελέσουν τον βασικό άξονα αναζήτησης των τεσσάρων κριτών. Ναι, τι είναι το διαφορετικό επάνωση? Εγώ. Πολύ όμορφες κοπέλες απογοητεύτηκαν από την τελική απόφαση της Επιτροπής. Αυτοί χάνουν. Ενώ άλλες, με λιγότερα φυσικά προσόντα, αλλά με περισσότερη αποφασιστικότητα και πίστη στον εαυτό τους, αρκεί να υπάρχει θέληση, πανηγύρισαν το εισιτήριο για τον bootcamp. Ναι. Το λαμπερό ταξίδι του Greece's Next Top Model μόλις ξεκίνησε. Χιλιάδες κορίτσια που φιλοδοξούν να γίνουν σημείο αναφοράς του σύγχρονου ελληνικού modeling ετοιμάζονται να αντιμετωπίσουν τους κριτές. Ποδάρες. Ας φοράει μήνυ. Τρία likes είναι η ελάχιστη προϋπόθεση προς το παρόν. Απορώ γιατί ήρθες εδώ. Όχι. Όταν ανακοινώθηκε ότι θα επιστρέψει το GNTM στην Ελλάδα, η χαρά μου ήταν τεράστια, αλλά και η αγωνία μου. Γιατί ψάχνω κάτι που να ισορροπεί στα στάνταρ της υψηλής αισθητικής που έχω με την προσωπικότητα. Γιατί θεωρώ ότι χωρίς αυτή δεν μπορείς να πας πουθενά. Σίγουρα δεν θα είναι κάτι το οποίο είναι κλασική έννοια της ομορφιάς που όλοι πιστεύετε, αλλά θα είναι κάτι πολύ διαφορετικό, πολύ βαθύ, πολύ καινούριο, πολύ σημερινό. Θεωρώ πολύ δύσκολο να βρεθεί εκείνη η κοπέλα η οποία να έχει όλο το πακέτο. Γιατί πέρα από την εικόνα θα χρειαστούν και άλλα στοιχεία που θα την κάνουν να ξεχωρίσει. Η επιμονή, η θέληση, η αποφασιστικότητα, αλλά γι' αυτό είμαστε εδώ. Το κλασικό, το minimal, είναι λέξεις που ο κόσμος τις θεωρεί απλές. Το απλό όμως είναι πάντα και το πιο δύσκολο. Για μένα το Next Top Model είναι χρυσή ευκαιρία να βοηθήσω τα νέα κορίτσια να μπουν στο χώρο και να τους δείξω και την πραγματική του διάσταση. Θέλω σε κάθε διαγωνιζόμενη να δω θέληση, πείσμα και πάθος. Ήρθα από τη Νέα Υόρκη για να βρω το Next Top Model της Ελλάδας. Και θα τα καταφέρω. Στο μοντέλο που ξεχωρίζει, δεν χρειάζεται να είναι όλα σωστά. Πρέπει όλα τα λάθη του να βγάζουν το σωστό αποτέλεσμα. Και αυτή η επίγνωση είναι το κριτήριο που θα αναδείξει ένα όμορφο κορίτσι σε σπουδαίο μοντέλο. Με λένε Κάτια Πιπέρογλου, είμαι 23 χρονών. Είμαι φοιτητήρια στο πολιτικό της νομικής και εργάζομαι και στην εστίαση. Δυνατό σημείο πάνω μου θεωρώ τη μύτη μου, όσο και αν φανεί περίεργο, διότι είναι μια ατέλεια. Εκεί φαίνεται συνήθως η δουλειά σου, στο πώς μπορείς να καλύπτεις ατέλειες που έχεις πάνω σου. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Flawless. Φύγαμε. Καλησπέρα. Όνομα, ύψος. Είμαι η Κάτια, είμαι 1,72. Ναι. Δουλεύω ως υποδοχής εστιατόριο στη Γλυφάδα. Ωραία. Όπου και μένω. Και γιατί ήρθες εδώ, πες μας. Το πιο σημαντικό ξέχασες. Γιατί θεωρώ ότι είναι καλύτερος τρόπος να εξελίξεις το modeling αν το έχεις ήδη αρχίσει. Το έχεις αρχίσει. Η αρχή ήταν όταν ήμουν πολύ μικρούλα. Πόσο μικρούλα? Ήμουν στα 16. Πήγα στο Ace, γνωριστήκαμε με την πρώτη. Και ξαναπήγες? Πήρα τη... ναι. Μπράβο σου. Ξαναπήγα στα 18. Από το σπίτι, υποστήριξη?
Η μητέρα μου ήταν μοντέλο. Η μητέρα μου ήταν μοντέλο. Πώς καλά, το 80 δεν ήταν τώρα. Πώς τη λένε τη μαμά. Έχει να λέει, πες μας. Σίλβια Ντόνερ τη λένε. Δεν το ξέρω, δεν έχω ακουστά. Ναι, ήταν μισελάς του 88, νομίζω. Άτε! Ήρθατε μαζί. Όχι, δεν έφερα κανένα. Τα measurements τα ξέρεις, γιατί βλέπω μία λεκάνη λίγο πιο στρογγυλούλα. Τα λάθη της μαμάς είναι αυτά, τα γονίδια. Τα ελληνικά γονίδια. Έλα, πάμε μαγιό, πάμε κόρτσα, κόρτσα. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το κορμί φαίνεται πολύ... Ωραία, μια τσαπερδόνα. Φοράει πολύ ψηλά τα κούνια. Προσωπικότητα. Δεν τα είδατε τα κούνια, γιατί αποσυντονίστηκα από τον πίσω όψη που ήταν αρκετά ανεβασμένη. Εγώ δεν ξέρω να σας πω με τη φούστα τα κούνια αυτά και το μαλλί, έτσι δεν ξέρω να σας πω. Θέλω να μαζέψω τα μαλλιά και την δογυμνή για να καταλάβω. Δεν έχω καταλάβει. Μας έφτιαξε και τη διάθεση, όχι τίποτα άλλο. Εσάς. Γιατί? Εσένα, όχι. Πολύ χαρούμενο παιδί, ζεστός άνθρωπος. Για παρέα, όχι για μοντέλο, δεν μου κάνει. Είδατε που γδύθηκε το κορίτσι και φάνηκε η μορφιά του. Γύρισε και πίσω, περπάτησε μας ξανά μέχρι το. Έτσι. Το μαγιό είναι λίγο. Μα τι μαγιό είναι αυτό. Ναι. Μαγιό, εσόρουχο. Είναι εσόρουχο το από κάτω και ιδανικό μαγιό το πάνω. Τους ακούς και τα ανέβασες, ε. Λες κάτι πάει λάθος. Όχι, όχι, είναι σε το μαγιό σου. Έτσι το αγόρασες. Όχι, δεν είναι σε. Καταρχάς αυτό το πάνω είναι δικό σου. Ναι. Δεν είναι το νούμερό σου. Ναι, ναι. Σε αδικεί πολύ. Ναι. Θέλει να φέρει το μεγαλύτερο στήθος σου. Όχι. Γιατί θέλω... είναι λάθος. Λοιπόν, το βρήκα. Δεν μ' αρέσει καθόλου το στήθος μου. Γιατί θέλω να το κρύβω. Γιατί δεν σε αρέσει το στήθος σου. Η Άν Χάθαγουεϊ, δεν είναι. Θα μπορούσε. Είναι, θα μπορούσε. Μικρό είναι μια χαρά. Κάνε μια στροφή, σε παρακαλώ, να δω κάτι. Ωραία. Λίγο μάζεμα θέλεις, αλλά γενικά είναι τα κόκαλά σου που είναι έτσι ανοιχτά. Δεν ξέρω αν μπορείς να πας παραπάνω, γιατί μετά ίσως να δείχνεις όχι υγιής. Ναι, πολύ σκηνή. Εγώ δεν κατάλαβα γιατί δεν σ' αρέσει το στήθος σου. Είναι μικρού. Μα γι' αυτό είναι ωραίο. Είναι το πρόβλημα. Και έχω δεχτεί συνέχεια bullying για αυτό το πράγμα. Αλήθεια λες. Γιατί καλέ. Και για τη μύτη μου. Είμαι της γέρα γυμνασιών. Είναι ποιος, πολύ γαμπή. Ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα. Ο κόσμος με πειράζει συνήθως για τη μύτη μου ή για το μικρό μου στήθος, οπότε λέω, εντάξει. Εντάξει, εγώ οκ okay είμαι με αυτά, δεν με ενοχλούν πολύ. Μάλλον δεν είσαι οκ, okay, γιατί ναι. Το συζητάς μαζί μας. Μπορεί να πλησιάζει να μας σε δούμε. Πολλές φορές το κάνω, δεν βλέπω πια τα μεταφωτά εκεί. Εδώ στο κέντρο σε δουν όλοι. Ναι, δεν είναι ότι είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, δεν είναι και το χειρότερο. Τρία τέταρτα. Οκ, okay, και σε μένα. Τέλεια. Οκ, okay, εγώ είδα αυτά που ήθελα. Μπορείς να πας πίσω. Ποιο θεωρείς ότι είναι το ατού σου? Η σωματοδομή μου. Δηλαδή? Το ότι έχω από τη φύση μου, τα γονιδιά μου, ένα σώμα το οποίο δεν παχαίνει εύκολα και είναι και στενό πάνω. Δεν είναι στενό όχι, πάνω. Όχι, δεν είναι αυτό το ατού σου. Ανοιχτό είναι. Μύτη, στήθος, μέση, ιδιαίτερα, στεγνά, πολύ λεπτή μέση προσόν. Το μεγαλύτερο προσόν όμως είναι η προσωπικότητά σου. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να μου πεις ευχαριστώ, θέλω να το σκεφτείς αυτό που σου λέω. Γιατί κλαις? Είναι πολύ σπουδαία να σου λένε ότι το λιγότερο μου που πάνω σου είναι η ομορφιά σου. Πολύ σπουδαία. Η προσωπικότητά σου είναι όμως αυτό που προβάλλει σε εμάς. Δεν είναι η μέση σου και η μύτη σου ή η γοφή σου. Ναι, από μένα. Ευχαριστώ. Ψάχνουμε την προσωπικότητα εδώ, στα μοντέλα. Η διαφορά ότι εγώ βλέπω την προσωπικότητα χωρίς το μοντέλο. Οπότε από μένα είναι όχι. Ευχαριστώ πολύ. Κοίταξε να δεις, όπως είπε και η Βίκη, η προσωπικότητά σου είναι τόσο λαμπερή που σε ομορφαίνει ολόκληρη, που είσαι ήδη όμορφη, σε κάνει δηλαδή ένα βήμα παραπάνω. Θα σου πω ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν σου πω ότι έχω αποφασίσει, θέλω να μου πεις εσύ τι θαυμάζει πιο πολύ στους ανθρώπους. Την ειλικρίνεια και την εξέλιξη. Επειδή και εγώ θαυμάζω την ειλικρίνεια και την εξέλιξη και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να δει κάποιος εσένα μια εξαιρετική προσωπικότητα και ένα λαμπερό άνθρωπο που θέλει να προσπαθήσει και να πάει παραπέρα στη ζωή του, εννοείται ότι θα σου πω ναι. Hi. Τίποτα. Ακόμα και αν μπήκες χαλαρός, έχεις μια τρομερή αγωνία. Λες και παίζουν τα drums από πίσω
Και όταν σου λέει ναι, είναι σαν γκολ στο 90. Λες ναι, δεν γίνεται, είπε ναι, τέλεια. Το έχουμε, τι ωραία, τρομερά. Αρκετά. Να. Σε πάω. Για τον πρώην μου, δεν έχω κλάψει τόσο. Πώς είσαι με σελίδα θερών, το με έκανες να κλαίω, δεν ξέρω. Σας άρεσε. Εμένα ναι. Πολύ. Και εμένα μου άρεσε. Και εμένα μου άρεσε. Είναι βέβαια τόσο θέλει, ναι. Θέλει refinement. Ναι. Αλλά κοίταξε δηλαδή, να δεις, σε ένα show next top personality το καταλαβαίνω, αλλά δεν ήταν μοντέλο. Και αν τα καταφέρει στο bootcamp και μας μακάρι, αφήσει μακάρι, μια μακριά. Όλες αυτές που λέμε ναι εμένα, αλλά αν τα καταφέρουν, εμένα χαρά μου. Αυτή τη μύγα είναι σκοτώσει με τον είναι μια μύγα. Εγώ γιατί πουδέρ, δεν χρειάζομαι. Μιλάμε και πέφτει στο στόμα μας, μια μύγα. Εδώ συνέχεια. Μα δεν χρειάζομαι εγώ, ο Μπράτης χρειάζεται πουδέρα. Θωμά, κάνε μύγα μίσο. Και. Ακούω φωνές. Το κάψατε την πλάτζα. Τρελή, τρελή όλοι. Εγώ βλέπω μια πολύ εντυπωσιακή γυναίκα, αλλά όχι ένα top model. Εγώ πάλι βλέπω το Θωμά. Τι βλέπει το Θωμά. Πού είναι ρε παιδιά, πάλι δεν μπορώ. Ναι. Γίνα πίσω, πέρασες. Το πίνακα παρακαλώ, εγώ, μέσα όλα πάλι. Γίνα, έλα. Έχει να γίνει χαμός φέτος, παιδιά, στο Next Top Model. Χαμός. Είμαι η Έλα Κανιατζή και είμαι 21 ετών. Στο Next Top Model ήρθα γιατί θέλω πολύ να ασχοληθώ επαγγελματικά με το modeling και πιστεύω ότι μέσα από αυτό θα έχω την ευκαιρία να πετύχω αυτό το στόχο. Τέλος οι αναμονές, πήγαμε για τους κριτές. Εντάξει, μέρα μου σήμερα. Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά, εσείς? Το όνομά σου, κάποια στοιχεία, από ηλικία. Είμαι η Έλενα Καλιοτζή, 21 ετών. Σπουδάζω χημεία. Α! Ναι. Η χημεία του μπαμπά και της μαμάς τη βλέπω πάντως. Τι λες? Δεν ξέρω, εγώ ήμουν πολύ καλή στη χημεία. Είναι ωραία. Την καταλάβαινα. Για αυτή τη χημεία, για αυτή τη χημεία βλέπω κάτι πολύ ενδιαφέρον. Τα μαλάκια σου πώς είναι φυσικά? Είναι όπως το βλέπετε. Είσαι σίγουρη? Τα έχεις ισιώσει λίγο. Θες να τα πιάσεις λοιπόν πίσω για να μας διευκολύνεις λιγάκι? Με ένα κοτσιδάκι απλά να καθαρίσει το πρόσωπό σου. Εντάξει, το κατάλαβα. Το περίμενα ότι θα μου πουν κάτι τέτοιο. Το έβλεπα και εγώ στον καθρέφτη ότι δεν στρώνανε με τίποτα. Εγώ έλεγα που λες δεν ξέρουν τι θέλουν να είναι. Εσύ ξέρεις για ποιο λόγο ήρθες εδώ? Η αλήθεια είναι πως θέλω πολύ να ασχοληθώ επαγγελματικά με το modeling. Μέχρι τώρα έχεις κάνει κάτι? Έχω κάνει κάποια λίγα πράγματα. Έχω κλείσει και μια φωτογράφηση με κοσμήματα. Έχω κάνει μια επίδειξη με τον Δημήτρη Στρεπκό. Πόσο ύψος έχεις? 1,75. Α, okay, ωριακά. Σ' αρέσει, Άγγελε? Μ' αρέσει το σώμα. Αυτό που βλέπω τουλάχιστον μου αρέσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείς να έρθεις λίγο πιο κοντά? Ναι. Τη στιγμή που ήθελα να δουν οι κριτές στο πρόσωπό μου, εγώ είμαι άπαφη, οπότε και δεν φοράω φακούς επαφής, οπότε δεν υπήρχε πρόβλημα. Η Naomi Watts. Τα μάτια. Ναι, Naomi, ναι. Ωραία. Πολύ ωραία. Θέλετε να δούμε και με μαγιό και να συνεχίσουμε? Ναι, βέβαια. Ναι. Είσαι έτοιμη? Ναι. Σε περιμένεις. Θα είναι Naomi, I want to watch. Κορμάρα. Κάνε την προσέξεις. Βεβαίως. Όχι από την αρχή. Θα ήθελα να δω ξανά το πρόσωπο, γιατί είναι λίγο μεγάλο και στρογγυλό. Αυτό λίγο είναι περιοριστικό. Θα ήθελα άλλο μαλλί επιγόντως. Τα μαλλιά είναι πολλά, έχεις δίκιο. Θα τα φτιάξουμε τα μαλλιά. Εσάς άλλες φτιάχνουμε κορμιά, εσάς άλλες θα φτιάξουμε μαλλιά. Να μην φτιάξουμε κι εμείς, γιατί είμαστε εδώ. Ρεκτιφιέ μοντέλο. Full service. Άλλαγε σώμα στα πόδια, στα μπούτια, στα χέρια, στα μπράτσα, στα μαλλιά. Νύχια. Στο πρόσωπο, φρύδια, νύχια. Κι άλλα νύχια. Επισκευές, κατασκευές. Να βγουν χίλια νύχια στη στιγμή. Και πιο πολύ, πιο πολύ. Πιο πολύ. Εντάξει. Δεν έχω λόγια, δεν έχω ελπίδα. Κάνε και μια στροφή, πήγαινε πίσω και ξαναγύρισε. Εντάξει. Υπέροχο. Ναι. Ολόσωστο μοντελικό σώμα. Τι να λέμε, μου έχεις λείψει. Τι να λέμε. Η Όμη είναι συγκλό, κοίτα. Και το πρόσωπο, αλήθεια το πιστεύεις αυτό που είπες? Μια χαρά είναι το πρόσωπό της. Και πολύ ωραίο περπάτημα. Περίμενε, ρε παιδιά. Μπράβο σου. Θα πρέπει ένα κορίτσι να σηκωθεί να τα κάνει αυτά, όχι εγώ κάθε φορά. Τι θέλετε και παρέα. Κοίτα, εσύ είσαι λίγο πιο δύσκολος από εμάς. Πρέπει να φύγει όντως εδώ. Ναι, το μαλλί πρέπει να αλλάξει, είσαι διατεθειμένη. Κοίτα. Μειώθηκε λίγο. Ναι. Αυτό πιάστα σφιχτά. Σφιχτά κοτσιδάκι πίσω. Ναι, πω. Και τα παγκρέα μαλλιά δεν σου πάνε επίσης. Κανένα πρόβλημα να τα κόψω. Ωραία. Πολύ ωραία. Θα μας κάνεις και μερικές πόζες έτσι για να χαρούμε.
Πω καλά, κοιτά. Τώρα τι γλυκούλα που είναι. Ντρέπεται. Η αλήθεια είναι ότι με έπιασαν να προετοίμαστε εκείνη την ώρα. Γι' αυτό και δεν απέδωσα όσο μπορούσα καλύτερα. Δεν έχεις εμπειρία ιδιαίτερη, αλλά έχεις όμως μια ελαστικότητα η οποία μπορεί να δουλευτεί πάρα πολύ εύκολα. Είμαι και λίγο υπάκουη, η αλήθεια είναι. Φαίνεται αυτό το πράγμα και είσαι και πολύ καλό κορίτσι. Πολύ. Εγώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ψηφίσουμε. Ναι, λες, και εγώ θέλω να ψηφίσω. Ναι. Να ψηφίσουμε θες. Ναι, εννοείται. Πέρα από το ότι έχεις όλα τα προσόντα για να γίνεις μοντέλο, τουλάχιστον για μένα, η ευγενική σου προσωπικότητα, το χαμόγελό σου, τα μάτια σου, μου δίνουν ένα λόγο παραπάνω για να πω το ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σώμα μοντέλου, ύφος μοντέλου, πολύ ωραίο περπάτημα και από μένα πάλι ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ολόσωστο σώμα, ολόσωστο όμως, πιο σωστό δεν γίνεται, δεν πάει παραπέρα. Μια προσωπικότητα ζεστή και ένα χαμόγελο ακόμα πιο ζεστό. Αυτό είναι καταπληκτικό. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες στο προσωπάκι, αλλά πιστεύω με το make-up μπορούν να κλεφτούν και με το σωστό φως και το σωστό φακό πάρα πολύ εύκολα. Τα μαλάκια λίγο θέλουν αλλαγή, μικροπράγματα δηλαδή. Είσαι σούπερ βεβαίως και ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα πε όλα. Να και εγώ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Μπράβο σου, πήρες 4 ναι. Σε περιμένουμε στο bootcamp. Να έρθεις έτσι και λίγο με πιο πυγμή, έτσι, γιατί θα έχουμε και άλλα κορίτσια. Ναι, τώρα όσο προχωράμε θα ανεβαίνουμε. Έτσι, σε περιμένουμε. Ναι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ευτυχισμένη που πέρασα με 4 ναι από την Κριτική Επιτροπή. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα τα πούμε στο bootcamp. Α, και ντροπαλή, μετρημένη. Και σεμνή, μετρημένη, έτσι ακριβώς. Κοίτα, δεν είναι ότι είναι λίγο ψυχή. Τα μάτια της, δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, είναι τίποτα ότι... Ναι. Όχι, εγώ το είδα, έχει μπει. Θα έρθω πίσω εγώ και μια χαρά όλα. Ονομάζομαι Αναστασία Βοσκανίδου, είμαι 24 ετών. Ήρθα στο Next Model γιατί θέλω να ζήσω αυτή την εμπειρία και να δω μέχρι που μπορώ να φτάσω. Πηγαίνω να τρελάνω την Κριτική Επιτροπή. Γεια σου! Χαίρετε! Θέλω να μου κάνεις μια χάρη πριν ξεκινήσουμε να συζητάμε. Ναι. Θα μου ανοίξεις το πρώτο κουμπάκι αυτό που καμισός για να μπορώ να δω το λαιμό σου και το δεύτερο ίσως. Αχα. Ωραία, φτάνει μέχρι εκεί. Το όνομά σου, πόσο χρονών είσαι? Λοιπόν, ονομάζομαι Αναστασία Βοσκανίδου, είμαι 24 ετών. Η καταγωγή μου είναι από Αλεξανδρούπολη, αλλά τα τελευταία 6 χρόνια μένω στην Αθήνα. Πες μου κάτι, με το modeling, ποια σχέση έχεις? Ναι, λοιπόν, με το modeling έχω ασχοληθεί, έχω κάνει κάποια πράγματα, έχω κάνει και κάποιες πασαρέλες, έχω πάει και σε κάτι καλλιστεία όταν ήμουν πιο μικρή. Ποιες πασαρέλες, αν επιτρέπετε? Στην εβδομάδα μόδας με τον Ασλάνη. Πρόλαβες τον Ασλάνη? Ναι, τον όταν ήμουν 19. Τον γλυκό μου τον άνθρωπο, ναι. Ωραία. Το στόμα σου, έχεις κάνει τα χείλη σου, έχεις... Έχεις πλέξει το στόμα σου? Όχι, απλά έχω τα δόντια μου. Έχω κάνει όψεις ρητίνης. Αχα. Και τη μητούλα σου? Και έχω κάνει πλαστική τη μύτη μου, ναι. Μπορείς να γυρίσεις προφίλ να σε δούμε? Ναι. Και τα χείλια έχεις κάνει? Τα χείλια όχι, δεν τα έχω κάνει. Είχα βάλει πριν 2 χρόνια πολύ λίγο υλικό, αλλά τώρα δεν έχει μείνει καθόλου. Πώς δεν έχει? Φαίνεται ότι έχει μείνει. Όχι, τα χείλια μου ήταν από μικρή ήταν πολύ μεγάλη. Δηλαδή, στις φωτογραφίες, άμα σας δείξω μικρή, ήταν πάντα τα χείλια μου μεγάλα. Μάλιστα. Αλλά έβαλες κι άλλο λίγο πριν 2 χρόνια. Πώς? Έβαλες, λέω, άλλο λίγο πριν 2 χρόνια. Είχα βάλει, λέω, ναι, πριν 2 χρόνια. Θέλω να ρωτήσω εγώ, σε έχω δει κάπου, σε κάποιο προοδικό, κάτι έχεις κάνει κάτι με το έντυπο? Όχι, απλά. Κάτι. Λοιπόν, είχαν κοινοποιηθεί τέλος πάντων τότε που είχε γίνει ένα θέμα με τον Παντελίδη και από εκεί με είχαν βάλει σε κάτι περιοδικά. Αυτό. Με τον Παντελίδη, δηλαδή τι? Είχε γίνει απλά ένα θέμα, ένας δώρος με εμένα και τον Παντελίδη. Α, είστε μαζί. Εντάξει. Είχαμε κάτι τέλος πάντων πιο παλιά. Εντάξει, τι πειράζει, αυτό κακό είναι. Καλά, εντάξει, είναι, γιατί αισθάνεσαι άσχημα. Εντάξει. Α, οπότε βγήκε, εννοεί τα media. Αυτό εννοώ. Αυτό εννοώ. Απλά είχαμε βγει κάπου και μας είχαν γράψει ότι είμαστε μαζί. Ο Παντελίδης ήταν φίλος μου. Το μπούστο είναι τόσο πλούσιο όσο το βλέπω μέσα από το τζιν ή... Όχι, φοράω... Α, είναι το πουκάμισο. Είναι σου χαίνουμε με ενίσχυση. Μαγιό επιγόντως. Ωραία. Εντάξει, το πόδι είναι ωραίο. Την είχες δει εσύ σε κοσμικά με τον Παντελίδη? Κάπου κάτι μου θυμίζει. Γενικά θυμίζει κάποια. Το γιατί είχε κάνει στο στόμα της κοπέλα. Τίποτα, έτσι γεννήθηκε.
Έχει πολύ ωραία πόδια όμως, να το πω αυτό. Ναι, έχει πολύ ωραία πόδια. Ας φοράει, μην. Πάλι. Και όντως, wow. Έχει πολύ τρομερό καπ. Wow. Πες μου λίγο τι είχες βάλει μέσα στο άλλο το στιθόδες που φορούσες και φαινόταν το στήθος σου τεράστιο. Το σουτιέν ήταν μέχρι εδώ, απλά ήταν και το πουκάμισο πιο αεράτο και με κάνει έτσι. Αλλά γιατί φαινόταν ωραίο σώμα. Wow. Τα του βάζα αυτήρα πάλι. Κοίταξε, έχεις ένα σπάνιο σώμα, έχεις υπέροχα πόδια. Το τατού τι λέει εκεί? Stay strong and believe in yourself. Γύρισε και πίσω, κάναμε και μια πασαρέλα προς τα πίσω και ξαναέλα και πώς αρέσει. Κορμάρα! Αυτό το κορμί. Μπορείς να μας κάνεις μερικές πόζες για μαγιό, όπως είσαι, παιδί μου, τώρα, έτσι. Στην παραλία. Ναι, και να ξαπλώσεις κάτω και όρθια. Κάτω, μου αρέσει. Τώρα που χαλαρώσεις και γελάς, είσαι πολύ πιο όμορφη, είσαι πολύ σφιγμένη. Ναι, σφιγμένη. Πάσε μέση. Α! Το κατάφερε. Και τα πόδια κοίτα, σωστά. Τα πόδια κοίτα. Ολόσωστο. Το σώμα της είναι ολόσωστο. Λίγο το πρόσωπο να χαλαρώσεις, να είναι λίγο. Χαλάρωσε. Να μην είναι τόσο σεξι. Είναι τόσο σεξι το σώμα σου που δεν χρειάζεται να προσπαθείς με το πρόσωπο. Κοριτσάκι το πρόσωπο. Ήρεμα. Δημήτρη. Δεν έχεις φωτογραφηθεί ποτέ, δηλαδή. Έτσι απλά τις πόδες αυτές τις έχεις δει κάπου. Γενικά μου αρέσει πολύ φωτογραφίες. Δηλαδή μου αρέσει και να βγάζω φωτογραφίες. Έχεις λογαριασμό που σου αρέσει να βγάζεις φωτογραφίες στο Instagram όσο κάνουν πολλές. Α, έχεις. Αυτό σου αρέσει να βγάζεις, βγάζεις μόνη σου. Ναι. Έτσι δεν είναι. Πόσους followers έχεις? 102.000. Α, έχεις. Εντάξει, ναι. Α, δεν έχω ακούσει τη γνώμη του Άγγελου βασικά. Είναι ήσυχο τώρα. Εμένα μου κάνει εντύπωση που δεν έχεις φωτογραφτεί ακόμη βασικά για περιοδικό, γιατί το έχεις απόλυτα με τις πόζες και ειδικά με τις πολύ sexy πόζες. Ναι. Εκτός και να μας κρύβεις κάτι και δεν μας το λες. Ούτε σε έχεις κάνει σεξ περιοδικό. Mm. Δεν το έχω ψάξει πολύ. Κρίμα, βασικά. Ναι. Δεν έχω. Άρα δεν έχεις πάει σε πρακτορείο, δεν έχεις ασχοληθεί, δεν. Αυτό δηλαδή έχει κάνει απλά κάποιες πασαρέλες μέχρι εκεί. Πραγματικά έχεις καταπληκτικό σώμα, υπέροχους γλουτούς. Πήγες και μου πήρεξες το πρόσωπο μου, αγάπη μου γλυκιά, νέο κορίτσι. Εντάξει, μα τι έκανε. Δεν είναι μια και το στόμα σου που έβαλες στη ρετίνη και όλο αυτό. Και έχεις αλλάξει λίγο το μουσουδάκι σου, μου το χάλασες. Έχεις κάνει ένα duck face μόνιμο. Έχω λίγο μπερδευτεί. Ηλιάνα μου. Κοίταξε, έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο σώμα. Το πρόσωπό σου χάνει πολύ, γιατί είσαι πολύ σεξι και εσύ το δίνεις πολύ σεξι. Και επίσης θεωρώ η πλαστική στη μύτη και το στόμα σου δεν μπορούν να σε βοηθήσουν φωτογραφικά για να γίνεις μοντέλο. Εγώ δεν θεωρώ ότι επειδή έχεις κάνει μια πλαστική τη μύτη, δεν μπορείς να κάνεις κάποιες φωτογραφίες. Τι μύτη θα σε κάνει δηλαδή πιο wow σε μια φωτογραφία, αν είναι μικρή ή μεγάλη? Να ψηφίσουμε, Ναι. Να ψηφίσουμε. Λοιπόν, έχεις ένα φανταστικό σώμα, πραγματικά υπέροχο, αλλά το πρόσωπό σου με την ψεύτικη μύτη, την διορθωμένη μύτη και τα διορθωμένα χείλη που έχουν μείνει, δεν έχει φύγει εντελώς αυτό που έχεις βάλει, φαίνεται δηλαδή. Και δεν θα είσαι ένα εύπλαστο πλάσμα για εμάς το Next Top Model. Οπότε είμαι αναγκασμένος να ψηφίσω όχι. Έτσι. Θα συμφωνήσω με τον Άγγελο. Έχεις πολύ ωραίο σώμα, είσαι μια πολύ ωραία γυναίκα, αλλά εγώ προσωπικά δεν μπορώ να δουλέψω μαζί σου. Είναι όχι. Ναι. Νομίζω πως δεν περνάω με δύο όχι. Όχι, δεν περνάω. Οπότε δεν πειράζει. Ναι. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Νιώθω μια αδικία όταν μου λένε ότι έχεις τόσο ωραίο σώμα. Δηλαδή, τους αρέσει το σώμα μου. Παίρνω τέλειες πόζες. Είσαι θέα, είσαι αυτό. Αλλά δεν περνάς γιατί έχεις κάνει μια πλαστική. Δηλαδή, okay. Εντάξει, είναι αστείο. Τι έγινε. Τι είναι, τι μου έγινε. Εξάλλου. Λέτε να τίμωσε, γιατί έφυγε χωρίς να ψηφίσετε. Κοίταξε, μπορεί να νόμιζε ότι πρέπει να φύγει με τα δύο όχι. Δεν, εντάξει, ναι, δεν κακολογώ. Ευτυχώς, αυτό το κορίτσι δεν πήρεξε το στήθος. Ευτυχώς. Τέλειο, το στήθος ήταν τέλειο. Ναι, μπορεί να νομίζει ότι έχει μικρό στήθος. Σίγουρα. Το πρόσωπο δεν κάνει για καμία εργασία. Α.
Είμαι το κάτι διαφορετικό και αυτό που ψάχνω. Το στήθος είναι δικό σου. Το μικρό. Καλύτερα. Έχω λίγο κόμπλεξη με το σώμα. Πού να ανέβω να πέσω, Θεέ μου, πού! Πιστεύω ότι θα είναι το διαφορετικό. Αλλά εντάξει. Άλλο ωραίο μοντέλο. Δεν ήταν μοντέλο. Άλλο ωραία γυναίκα, όχι από μένα. Είμαι η Βασιλική Καρά, είμαι 20 χρονών και ήρθα να δείξω κάτι που ξεχωρίζει. Είμαι φοιτήτρια στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης το 4ο έτος. Είμαι πρωταθλήτρια συγχρονισμένης κολύμβησης. Ο πρωταθλητισμός μου έχει μάθει να είμαι πειθαρχημένη από μικρή, να βάζω υψηλούς στόχους, να μπορώ να ελέγχω τις συνθήκες του ανταγωνισμού και πάντα να καταφέρνω το καλύτερο. Από μικρή ήταν το όνειρό μου να ασχοληθώ με το χώρο της μόδας, κυρίως στο εξωτερικό, με φωτογραφίσεις και πασαρέλα. Ξέρω ότι αν περάσω και προχωρήσω, θα πρέπει τον πρωταθλητισμό να τον σταματήσω, να τον αφήσω λίγο πίσω, αλλά είμαι έτοιμη να κυνηγήσω το όνειρό μου. Είμαι έτοιμη να βουτήξω στα βαθιά. Καλή επιτυχία, αγάπη μου. Αυτό πραγματικά δεν ξέρω. Ευχαριστώ, μαμά. Είμαι το Next Top Model γιατί πιστεύω ότι συνδυάζω εσωτερική με εξωτερική ομορφιά που ξεχωρίζει. Πάμε για 4 ναι. Γεια σου, Βασιλική. Καλησπέρα. Μεγάλωσες. Τι κάνετε? Καλή αγάπη μου, εσύ! Πού τις ξέρεις όλες. Καλά. Η κυρία μου στο Fashion Workshop την πρώτη χρονιά έκανε στάλι. Ήταν πολύ μικρή, 14 ήσουνα. Ναι, ήμουν πολύ μικρή. Μεγάλωσες, Βασιλική. Και τώρα πόσο χρόνο είσαι? Τώρα είμαι 20. Τι ομόρφινες! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η μαμά τι κάνει? Καλά είναι, μια χαρά. Μπράβο. Με συγχωρείτε. Όχι, αλλή μου, εδώ τι κοιτάμε. Αλλά τώρα βλέπω καλά, δεν βλέπω καλά, είναι η Βασιλική. Βασιλική, τώρα με τι ασχολείσαι? Τώρα είμαι φοιτητήρια, σπουδάζω πολιτικές επιστήμες. Κάνω παράλληλα την πρακτική μου μαζί με τη σχολή μου. Και επίσης είμαι πρωταθλήτρια συγχρονισμένης κολύμβησης και τώρα το κάνω και σαν προπονήτρια σε μωράκια. Μαθαίνω μικρά μωράκια να κολυμπάρω. Μπράβο! Και αυτό με γεμίζει πάρα πολύ. Τέλειο. Όταν φύγεις μετά για να βάλεις μαγιό, που θα ήθελα να σου δω μαγιό, θέλω να κάνεις την έξοδο όπως κάνεις. Να σας κάνω έτσι. Πώς φεύγεται κολλή? Τώρα. Όχι, όταν πάω να βάλεις το μαγιό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Βλέπω, ξέρετε, τα κορίτσια εσάς που κάνετε συγχρονική κολύμβηση, όταν βγαίνετε με το βήμα το που κάνετε ταυτόχρονα όλες και χαιρετάτε με ένα πλατή χαμογελό. Μου αρέσει που κάνει διάθεση. Είμαστε πολύ εκφραστικές. Πολύ, πολύ, πολύ. Ερώτηση, από πού είσαι? Η μαμά μου είναι από Ρωσία, εγώ έχω γεννηθεί Ελλάδα, ο παπάς μου είναι Έλληνας. Μα, τα ψηλά χαρακτηριστικά, τα μάτια αυτά, από Ρωσία από πού, ποιο σημείο? Έξω από τη Μόσχα, Βαρόνης λέγεται. Μάλιστα. Γέλα πιο κοντά, Βασιλική. Δεν έχω βαφτεί. Έχω βάλει μια μάσκαρα. Και τα μαλλιά πίσω από αυτή. Κάτι γίνεται. Κλάκι μου, όμορφο. Ναι, αλλά κάτι γίνεται και στα χείλη, βλέπω εγώ. Τι γίνεται, Έχει μεγαλώσει τα χλάκια σου. Όχι, και είναι αλήθεια. Και η μητούλα σου. Όλα φυσικά είναι. Δεν έχω βγει κοντά. Έτσι ήταν από πιο κοντά, έλα πάνω. Πιο κοντά. Ναι. Και κλείσει τα μάτια. Α, είσαι ψέμα. Όλα φυσικά. Λοιπόν, κοίταξε να δείτε. Σας πειράζει γιατί είμαι μαγιό, γιατί οι πολιτικές επιστήμες φωνάζουν με αυτό το φόρεμα. Ναι, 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 ναι. Τα μαλλιά θέλουν λίγο κόψιμο. Βέβαια. Τα μαλλιά θέλουν πολύ κόψιμο. Θέλουν τα μαλλιά κόψιμο. Ναι, ναι, ναι. Πες με, θα τα τώρα... Είναι πολύ μακριά, Βασιλική. Στο λέω από τότε. Είναι λάθος τα μαλλιά σου. Θέλει περίπου εδώ. Αλήθεια. Εγώ πιστεύω ότι είναι μακριά τη γλυκότητά μου. Όχι. Όχι, γιατί δεν είσαι ακόμα την μακριά, αλλά όχι τόσο μακριά. Αυτό με στεναχώρησε πάρα πολύ, γιατί τα μαλλιά μου είναι το χαρακτηριστικό μου. Δηλαδή, δεν θα μου φανταζόμουν ποτέ με κοντό μαλλί και ούτε θέλω να τα κόψω.
Δεν φοράς μαγιό να σε δούμε. Πάμε για μαγιό, ναι. Ναι, βεβαίως. Και ξανά έλα. Οκ, ευχαριστώ. Και εξόπλατο. Ομόρφινε. Κοίτα θηλυκό περπάτημα που έχει. Πάρα πολύ. Ναι, να και τα γόνατα. Την έξοδο που μου υποσχέθηκες δεν μου την έκανες. Με το μαγιό πρέπει. Αν τότε θα μπεις. Όταν θα μπεις, όταν θα μπεις. Κούκλα. Δεν το χαρούμε αυτό. Όχι, δύο λεπτά. Η Βασιλική έγινε κύκνος. Δεν ήταν έτσι. Ωραία, αδυνάτησε, ψήλωσε. Θα δούμε και το σώμα. Αλλά η μητούλα, το χυλάκι, έτσι ήταν από μωρό. Είναι έτσι, η συμμετρία έτσι. Είναι απίστευτη. Η μητέρα της μια εξαιρετική γυναίκα, σωστή, που πατάει στα πόδια της και την έφερε στο Fashion Workshop, όχι για να γίνει μοντέλο, ήθελε να κάνει ιστορία κοστομιού. Στα 14. Και έκανε στον ελεύθερό της χρόνο, τις ημέρες που δεν είχε σχολείο, απόγευμα, πρωί κτλ. Απίστευτο. Ιστορία της μόδας. Μπράβο. Έχω άρα ξεχάσει σήμερα και δεν λέμε ποια μοιάζει με ποια. Το έχουμε με ποια μοιάζει. Στα μάτια δεν ξέρω. Νομίζω Κάρλα Μπρούνι στα μάτια μου κάνει. Εμένα μου κάνει ένα ψέμα απλά. Hey, την είσοδο! Έτσι, μπράβο. Για πάμε. Κάνε μια στροφή, πήγαινε πίσω και ξαναγύρισε. Τι ωραία όμως γυρνάει. Τι να πω, εγώ έχω μείνει. Ότι γυρνάει, δεν είναι νομίζεις είναι στο νερό. Ναι, ναι, ναι. Έχεις ασχοληθεί καθόλου με το modeling? Έκανα από μικρή κάποια διαφημιστικά φωτογραφίσεις. Τα τελευταία χρόνια το σταμάτησα επειδή αφοσιώθηκα στις σπουδές μου, ήταν προτεραιότητά μου. Τώρα επειδή τα πηγαίνω πολύ καλά, είπα να προσπαθήσω και εδώ. Από εμάς εδώ τι περιμένεις λοιπόν? Περιμένω να ακούσω τα τέσσερα, ναι. Α, θες και τα τέσσερα. Αν ακούσεις τρία. Και μετά τρία, ευχαριστημένη. Πάντα με τυχαίνω. Βάζω στόχο το καλύτερο. Τι λέτε, ψηφίζουμε? Ναι, μην το καθυστερούμε άλλο. Ας μην το καθυστερούμε, ναι. Θα ξεκινήσω πρώτη. Θα σου πω ένα πράγμα μόνο. Είσαι ψέμα. Ναι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι πανέμορφη. Ευχαριστώ. Εγώ. Επειδή είμαι κι εγώ ψέμα, όχι από μένα. Καλή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και από μένα, ναι. Συγχαρητήρια. Τα κατάφερα. Έδειξα στους κριτές ό,τι καλύτερο μπορούσα. Πήρα και τα τέσσερα ναι που είπα πριν. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου. Τι γνώση, Βασιλική. Ναι, ψήφισα. Ναι, ψήφισα. Α. Μην με αποπάρεις. Ναι, και εγώ γύρισα να δω. Και εγώ κοίταξα δίπλα. Λέω, ορίστε. Πραγματικά, δεν το πιστεύω πώς εξελίχθηκε πολύ το κορίτσι Κύθινος. Αληθινά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και πάρα πολύ συγκινημένη. Και πάρα πολύ ευχαριστημένη. Τώρα έρχεται το bootcamp. Γεια σας. Λεφαρίδα, ψεύτικη. Δεν θέλω να περάσω αυτό που παίρνανε όλα τα μοντέλα, ότι είναι χαζές και αμόρφωτες. Γλυκούλα! Με το modeling έχεις ασχοληθεί καθόλου? Instagram, χαμός, παίρνω το σκύλο. Πόσο ανταγωνιστική είσαι, θα περάσεις από πάνω τους, μα χρειαστεί. Wow. Από όπου μπορέσει να περάσει. Είσαι η πιο όμορφη γυναίκα της Ευρώπης, δηλαδή. Ήμουνα το 16. Ξέρεις τι είναι το plus size. Μην το χαλάσεις, τι θέλω. Τι πρέπει να κάνω, Βίκη? Αυτό που σου λέει καρδιά σου θα κάνεις. Είμαι η Ζωή Κοντιά, είμαι 25 χρονών και είμαι οικονομολόγος. Μετά το τρέξιμο της δουλειάς, σειρά έχει το κανονικό τρέξιμο. Τρέχω σε μαραθωνίους, σε ριάκια, οτιδήποτε περιλαμβάνει μεγάλες αποστάσεις. Με βοηθάει να ξεφεύγω, αλλά και να διατηρούμε κορμάρα. Δεν έχω ασχοληθεί με το modeling ποτέ επαγγελματικά, μόνο ερασιτεχνικά. Γι' αυτό ήρθα να δω τις δυνατότητές μου στο Next Top Model.
Βικάκι, μην τολμήσεις και μου πεις όχι. Γεια σου. Γεια σας. Πώς σε λένε? Ζωή Κοτιά. Όταν μπήκα μέσα και είδα το Βικάκι, έμαθα σόκλειο, τώρα αγχώθηκα πάρα πολύ. Ποιο είναι το όνειρό σου, γιατί ήρθες εδώ? Όπως όλες, να γίνω τον ύψο μόντελ. Βρε ζωή μου, έτσι που έχεις ντυθεί. Είμαι πολύ ζεστή, Είσαι πολύ καλυμμένη, δηλαδή δεν μπορούμε με το σώμα σου, τα πόδια σου, να καταλάβουμε... Με το μαγιό δεν θα με δείτε. Δεν ξέρουμε. Μπορείτε να μην σε δούμε με το μαγιό. Για κάνε μας τριπτής λίγο, για βγάλω το σακάκι. Δεν είναι σακάκι, είναι όλο μαζί. Έπρεπε να βάλω κάτι πιο απλό, πιστεύω. Απλά ήθελα να φαίνομαι πιο σοβαρή, βασικά. Δεν ήθελα να περάσω αυτό που περνάνε όλα τα μοντέλα, ότι είναι χαζές και αμόρφωτες. Ήθελες να μας εντυπωσιάσεις. Too much. Κοίταξε να δεις κάτι, ζωή μου. Η πρώτη εντύπωση είναι το ίμιση του παντός. Ναι. Αν εμείς δεν θα βοηθούμε από την πρώτη σου εντύπωση, γιατί να σου βάλουμε το μαγιό? Δεν ήξερα πώς έπρεπε να ντυθώ, αλλά για να το λέτε, είχατε μεγάλο. Υπάρχει πάντα και το Google. Το λέμε και το ξαναλέμε στα κορίτσια. Αν εσείς δεν ξέρετε τι θα κάνετε, πατάτε στο Google. Πώς πάω σε casting? Εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα, εννοείται. Ένα λευκό φανελάκι, ένα τζιν. Έχω, θέλετε να πάω να αλλάξω. Τώρα είναι πολύ αργά. Ζωή, με τι ασχολείσαι? Θα γελάσετε. Είμαι χρηματιστής. Είμαι στο χρηματιστήριο. Γιατί να γελάσουμε, είναι αστείο? Γιατί πιο πολύ που μιλούσα, μου έλεγαν τι χρηματιστήριο, ασχολείσαι με χρηματιστήριο. Και είμαι πολύ χήμα για χρηματιστήριο. Είμαι καρδιά. Έχω κάνει γραμματεύσεις, ξέρω πολλά από χρηματιστήριο. Έχω δουλέψει με μετοχές. Ναι. Με το modeling έχεις ασχοληθεί καθόλου? Έχω ασχοληθεί. Κάνω βασικά τις δικές μου διαφημίσεις. Ξέρετε, Instagram, χαμός, παίρνω το σκύλο, το γιόρκι που έχω. Ξέρετε, βάζω έτοιμη την κάμερα. Έχουμε καταλάβει, ναι. Τι διαφημίσεις κάνεις στο Instagram? Διαφημίσεις ρούχων κυρίως και είμαι και μαραθωνοδρόμος. Κάνω 42 χιλιόμετρα. Μπράβο σου! Και βγήκα 16 στην Ελλάδα. Μπράβο σου! Συγχαρητήρια! Και προσπαθώ τώρα, δεν ξέρω τώρα. Εδώ πώς μπορούμε να σε βοηθήσουμε εμείς? Χρηματίστρια, μαραθωνοδρόμος. Το όνειρό μου ήταν πάντοτε να γίνω. Dog lover, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για σένα? Πάντα ήταν το όνειρό μου να γίνω μοντέλο, βασικά. Αλλά επειδή οι γονείς μου γκρίνιαζαν. Ξέρουν οι γονείς, ναι. Ναι. Εγώ βλέπω τις μετοχές και πέφτουνε. Δεν έχω καλά νέα από μένα. Dow Jones έπεσε. Εντάξει, Άγγελε, πώς τις βλέπεις μετοχές? Εγώ σε βλέπω τόση ώρα να ισορροπείς πάνω σε αυτά τα πανύψηλα τακούνια και τα πόδια σου να τρέμουν, ναι. Αν θέλετε, τα βγάζω κιόλας. Τι ύψος έχεις? 1,71. Γι' αυτό τα φόρεσες? Όχι, γιατί έπρεπε να τα βάλω. Θες να μας κάνεις μια πασαρέλα? Φυσικά. Συνήθως δεν αγχώνομαι, είμαι ανέστητος άνθρωπος. Αλλά με πιάσε ένα άγχος και κύριος υδρότας και λέω τώρα τι κάνω. Τι είναι αυτό το σακάκι, έχω μπερδευτεί. Είναι jumpsuit σακάκι. Μόλις ψήφισα. Όχι. Εντάξει. Κοίταξε να δεις. Ωραίο κορίτσι, ναι, χαρούμενο, λαμπερό, με power και προσωπικότητα, αλλά δεν υπάρχει το μοντέλο σε σένα. Άλλο ωραίο μοντέλο, άλλο ωραία γυναίκα. Όχι και από μένα. Ωραία. Μοντέλο δεν είσαι, ούτε εγώ μπορώ να πω ότι είσαι μοντέλο, ή ότι μπορείς να γίνεις σύμφωνα με τα δικά μου δεδομένα. Ναι. Και γενικά φαντάζομαι της μόδας, αλλά είσαι πολύ πράγμα, είσαι πολύ φαν, σε έχω συμπαθήσει, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σε ψηφίσω θετικά. Κράχτε, λέγεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σου. Γιατί δεν ξαναπερπατήσει, γιατί? Για να της δώσω την ευκαιρία. Όπου θέλει να γίνει πάντα μοντέλο, να μην κάνει μια πασαρέλα. Έλα! Σύνεψα 4, όχι. Μάλλον το χρηματιστήριο είναι καλύτερο για μένα. Δεν τα καταφέραμε, αλλά δεν έχει σημασία. Τα καταφέρνω αλλού, οπότε μπορεί να ξαναπροσπαθήσω όμως, να με έχετε εδώ κάθε μέρα. Next. Top. Model. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Ψαροπούλου, είμαι 21 ετών και είμαι από το Κέντρο Κορινθίας. Το δυνατό μου σημείο θεωρώ ότι είναι το κορμί μου. Είναι πιο juicy και θεωρώ πως θα μετρήσει περισσότερο. Τώρα που θα ανέβω στους κριτές για την οντισιόν, σκέφτομαι ότι πρέπει να βάλω όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται τα δυνατά μου για να τα πάω τέλεια. Ετοιμαστείτε, γιατί έρχομαι. Μπόμπα. Λα μπόμπα. Γεια σου.
Γεια σας. Πώς σε λένε? Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Ψαροπούλου. Πόσο χρόνον είσαι? Είμαι 21. Με τι ασχολείσαι? Είμαι στο τελευταίο έτος στη Γυμναστική Ακαδημία Αθηνών. Πάρα πολύ ωραία. Ασχολούμαι επαγγελματικά με το βόλεϊ και είμαι προπονήτρια σε μικρά παιδάκια βόλεϊ. Έχεις ασχοληθεί με το modeling? Στα 18 μου αποφάσισα να δηλώσω συμμετοχή σε ένα διαγωνισμό. Τα πήγα πολύ καλά. Τι διαγωνισμό ήταν αυτό? Το Πελοποννησιακά Καλλιστεία. Και τι το λες έτσι, εδώ Πελοποννήσια, πατρινή. Πώς πήγε λοιπόν? Καλά, βγήκα πρώτη. Μπράβο σου, κέρδισες. Μπράβο. Ναι. Ναι, μετά έχασα λίγο τις δουλειές μου, γιατί πήρα κάποια κιλά και λόγω βόλεϊ. Λόγω βόλεϊ, λόγω προπονήσεων, γέρναγα αργά από τις προπονήσεις, έτρωγα πάρα πολύ για βράδυ λόγω πείνας κτλ. Είπα για τα παραπάνω κιλά και για να τους προλάβω, γιατί ήμουν σίγουρη θα το πούνε, αλλά και για να δικαιολογήσω τον εαυτό μου κατά κάποιο τρόπο. Όχι πως δικαιολογείται, αλλά εγώ αυτό προσπάθησα. Έχεις καμπύλες. Έχω. Μια χαρά. Δηλαδή, εγώ θα σε έβλεπα για plus size. Light. Ναι, ναι, light. Ξέρεις τι είναι το plus size? Είναι αυτό που υπήρχε στις παλιές δεκαετίες. Όχι. Όχι, είναι στην καινούργια δεκαετία. Α. Είναι plus size, μεγαλύτερου μεγέθους. Ναι. Θες να σου εξηγήσω? Κατάλαβα. 100% κατάλαβες? Plus size, ναι. Κοίταξε να δεις, plus size είναι ένα μοντέλο το οποίο δεν είναι απαραίτητα 90, 60, 90. Δεν είναι extra large, αλλά είναι πολύ πιο καμπυλώδης, γιατί στο φακό θα βγει ακόμα παραπάνω. Για γυναίκες που είναι πιο juicy και πιο στρογγυλές. Αυτό θα σε ενδιέφερε ή στο μυαλό σου έχεις εγώ θα γίνω η Giselle? Θα με ενδιέφερε γιατί αγαπώ το σώμα μου πάρα πολύ. Αγαπώ τις ατελειές μου, που εγώ δεν τις θεωρώ ότι είναι ατέλειες. Εμένα μου αρέσουν. Μ' αρέσει που είμαι πιο ανοιχτή προς τα κάτω. Και μ' αρέσει να το. Θα ήθελα να το εκπροσωπήσω. Θεωρείς ότι θα είσαι ανταγωνιστική με αυτά τα χαρακτηριστικά που μόλις σου είπαν τα κορίτσια? Ναι. Πω, σιγουριά! Λοιπόν, ένα. Βλεφαρίδα, ψεύτικη. Σε βλέπω τόση ώρα από εκεί και το μάτι σου νομίζω ότι είναι πεσμένο, έχει πέσει. Δεν είναι ψεύτικες. Δεν είναι. Είναι. Για έλα κοντά, για έλα κοντά, για να σηκωθούμε κι εμείς. Όλο αυτό μου έλα, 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 έλα κοντά. Δεν είναι ψεύτικες. Όχι, δεν είναι ψεύτικες. Έχει βάλει πολύ μάσκαρα και eyeliner. Και εγώ λέω ένα μάτι πεσμένο. Και γιατί έχει βάλει το eyeliner πεσμένο, τσιγκελωτά. Και έχει βάλει πολύ μάσκαρα. Όλοι αυτό μου λένε. Υπάρχει πολύ βλεφαρίδα. Αγχώθηκα πάρα πολύ όταν με κοιτάξαν όλοι με στα μάτια, αλλά συνάμα χάρηκα γιατί μου δείχναν ενδιαφέρον. Δεν πειράζει. Θα βγάλεις το κραγιόν, θα βγάλεις το eyeliner, τα μαλάκια πίσω από τα αυτιά και σε περιμένουμε λαμπάμπολα με το μαγιό σου. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Κι εγώ. Εκείνη τη στιγμή σκέφτομαι ότι μάλλον δεν τα έχω πάει καλά. Δεν τους αρέσει το μακιγιάζ μου και θεωρούν ότι είναι πάρα πολύ εμπορικό. Υπήρχε μια μόδα. Αυτό το πράγμα με τις Kardashian και τις Jenner που δεν μπορώ άλλο, το cockroach effect. Βάζανε μάσκαρα για να κάνεις σαν κατσαριδούλες. Σαν τα ποδαράκια της κατσαρίδας. Και αυτό είναι μοντέρνο. Πού να ανέβω να πέσω, Θεέ μου, πού! Και ήταν ξανθιά, έτσι. Ναι, και ήταν φυσική. Όλοι με λεχνές λέμε, ναι. Την έχει την Αντάβη, γιατί είσαι φυσική κοπέλα. Είναι όμορφο κορίτσι, παιδιά, πολύ. Όμορφο και γλυκό κορίτσι. Υπέροχο στόμα, μήλα, σεξι. Νομίζω το στόμα είναι λίγο παραπάνω, αλλά τώρα που το ξεβάτσα θα το δούμε καλά. Δεν είναι παραπάνω, το μόνο είναι μπάμπολα, είναι μπόμπα. Δεν είναι μπάμπολα, είναι μπόμπα. Εμένα μου αρέσει το μπάμπολα να το λέω, πειράζει. Όχι, καλό. Πάω έξω, βάζω το μαγιό μου και θεωρώ πως θα τα πάω καλύτερα στην εμφάνιση με το μαγιό. Μπόμπα, δεν είναι μπάμπολα, μπόμπα. Και γυρνάς και περπατάς και πίσω. Το βόλιο έκανε γλίτσα. Οκ. Περπάτησε, έλα με αέρα, δυναμικά, πιο γρήγορα, σεξι. Ξέρεις τι θέλω εγώ? Θέλω να κατεβάσεις λίγο το μαγιό σου. Να το κατεβάσεις λίγο. Για κάστινγκ δεν είναι σωστό τόσο ψηλά. Εκεί είναι καλύτερα. Έχει πολύ ωραίο ρυθμό, Άγγελε. Όχι, ωραία περπατάς. Και το πρόσωπό σου είναι σωστό όταν περπατάς. Δημήτρη. Εμένα, κοίταξε. Το σώμα σου για plus size, όπως λέγαμε πριν, για light plus size, είναι υπέροχο. Γυμνασμένο, όπως λέει και η Λιάννα, το βόλεϊ κάνει δουλίτσα. Έτσι μου σχολίασε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και έτσι για να ξεκινήσει καλά, λοιπόν, μπας και παρασύρω και τους άλλους μαζί μου και. Δηλαδή πάει καλά όλο αυτό, γιατί εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω και θα ήθελα να το δω στο bootcamp. Θα πω ναι. Ευχαριστώ πολύ. Γρήγορα βλέπω. Έχεις πολύ ωραίο σώμα. Είσαι πάρα πολύ λυκιά, ωραίο το πρόσωπό σου. Φοβάμαι λίγο τι θα πει ο κύριος Μπράτης. Όχι, μην φοβάσαι. Μην το χαλάσει, τι θέλω. Τι θέλετε πολύ. Τι θέλω. Μην το πολύ, χαλάσει. Πολύ. Επειδή υπάρχουν εδώ πέρα κάτι αδυναμίες εδώ γύρω μας και σε θέλει πολύ και μ' αρέσεις και εμένα πολύ, άντε να σου πω κι εγώ ναι. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν
Δεν σε βλέπω ούτε plus size, ούτε σε ένα κανονικό μοντέλο. Είσαι κάπου ενδιάμεσα. Δεν είσαι ούτε plus size. Είναι δυνατή σου δηλαδή να γίνω plus size. Δεν μπορώ να σε τοποθετήσω κάπου συγκεκριμένα. Δηλαδή, δεν μου κάνει... Άμα κάνετε για μένα κάτι, εδώ μια δυναμία από εδώ. Εγώ θέλω να ακούσω τον Άγγελο, παιδιά, γιατί σκέφτομαι ακόμα και δεν έχω αποφασίσει. Μου κάνεις αδύνατη για plus size, στο πάνω μέρος ειδικά. Πάρα πολύ, έχεις μικρό στήθος. Μ' αρέσει που είσαι γυμνασμένη, αλλά δεν μπορώ να σε τοποθετήσω ούτε στη μία μεριά, ούτε στην άλλη. Τι πρέπει να κάνω, Βίκη? Αυτό που σου λέει η καρδιά σου θα κάνεις. Και το μάτι σου, το μάτι στο λάθαστο. Αυτό πρέπει να κάνεις. Λοιπόν, λυπάμαι, αλλά θα πω όχι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Θύμισέ μου το όνομά σου. Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα μου. Λοιπόν, επειδή ο κλήρος πέφτει σε μένα και θέλω να είμαι απόλυτα δίκαιη με όλα τα κορίτσια που είναι έξω, που είναι μεγάλος ανταγωνισμός και το έχεις δει και μόνη σου. Ναι. Και θέλω να είμαι δίκαιη και με τα 25 χρόνια καριέρας που έχω στην πλάτη μου και προσπαθώ με το καλό παράδειγμα και προσπαθώ με τη σωστή δουλειά και την κούραση να χτίσω μια καριέρα στο modeling. Εύχομαι να το έχω καταφέρει. Δεν ξέρω ακόμα τι έχω κάνει, θα δείξει το αποτέλεσμα. Θέλω να σου πω ότι τα νύχια σου δεν επιτρέπεται να τα έχεις έτσι. Εντάξει. Ούτε όλα αυτά τα eyeliner, ούτε όλες αυτές οι βλεφαρίδες. Εμένα μου αρέσει που είσαι στρογγυλή και αυτό που μου αρέσει πιο πολύ από εσένα είναι ότι είσαι μαγνητική. Τι πιστεύεις ότι θα πω? Δεν ξέρω, η έκφραση του προσώπου σας τίνει προς το όχι. Αλλά δεν ξέρω. Α, μην το λες αυτό. Δεν μου αρέσει το δεν ξέρω. Δεν μου αρέσει το δεν ξέρω. Ένα πράγμα που δεν μπορώ να ακούω είναι το δεν ξέρω. Τι πιστεύεις ότι θα πω? Εγώ θέλω να ακούσω ναι. Γιατί έχω να δώσω πολλά πράγματα. Βασικά το θέλω πάρα πολύ. Κοίταξε να δεις. Επειδή θέλω να το πάρεις λίγο προσωπικά. Και το diversity το αγαπώ και το υποστηρίζω. Θα σου δώσω μια ευκαιρία για να θυμώσεις. Και θα πω ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ναι! Ευχαριστώ. Κόψε τα νύχια! Θα τα κόψω. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Στην πρώτη φάση, στο πρώτο casting, έριξα σέρβις και πήρα άσο. Πήγες να την κόψεις, την έκοψες δηλαδή και λίγο τρόμαξε, γιατί είναι ωραία για plus size αυτή. Καλά, πέρασε. Πέρασε. Απλά ήθελα να πάρει και λίγο τρόμο. Έχει δίκιο ο Άγγελος. Ναι, βέβαια. Έχει δίκιο ο Άγγελος. Θα πρέπει λιγάκι να είναι λίγο πιο συγκεντρωμένη και συγκεκριμένη. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που λέγεται. Σαν σχεδιαστής, πού να τη βάλει? Πολύ όμορφη. Πολύ. Με εμποδίζει το σώμα, ψηφίζω όχι. Είσαι η πιο όμορφη γυναίκα της Ευρώπης, δηλαδή. Εντάξει. Γλυκούλα. Προσωπικότητα έχει. Τώρα γιατί δεν το κάνω. Τι κουραστικός ο κόσμος της μόδας. Απορώ γιατί ήρθες εδώ. Όχι. You wanna be on top. You wanna be on top. Είμαι η Εύη Ιωαννίδου, είμαι 22 χρονών. Η καταγωγή μου είναι από τη Βέρεια και ζω μόνη μας στην Αθήνα. Ο ανταγωνισμός και η πειθαρχία που απαιτούνται στο μπάσκετ είναι για μένα τρόπο ζωής. Το μόνο που φοβάμαι είναι ότι το αθλητικό μου σώμα ίσως προβληματίσει τους κριτές. Αλλά είμαι βέβαιη ότι στο τέλος θα τους κερδίσω. Έχω μάθει να βάζω την μπάλα στο καλάθι και στο Next Top Model πάω για σίγουρο τρίποντο. Όλα τα κορίτσια είναι όμορφα. Διαφορετικές προσωπικότητες, οπότε είμαι έτοιμη να αντιμετωπίσω τα πάντα. Πάμε bootcamp. Oh baby! Γεια σου. Γεια σας. Τι κάνεις? Καλά είμαι, μια χαρά. Το βλέπω. Ποια είσαι? Εγώ είμαι η Εύη Ιωαννίδου. Είμαι από τη Βέρεια, καταγωγή, και ζω στην Αθήνα μόνιμα. Αλήθεια, πόσο χρόνο είσαι? 22.
Ασχολείσαι με το modeling, συγγνώμη, γιατί μου φαίνεσαι γνωστή φυσιογνωμικά, αλλά δεν ξέρω από πού. Ναι, ασχολούμαι 4 χρόνια τώρα, από τα 18 μου. Είμαι σε 2 πρακτορία γνωστά και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Αγαπημένα μοντέλα, σχεδιαστές, καμπάνιες, τι θα θέλεις να κάνεις, πού θες να φτάσεις. Αγαπημένα σχεδιαστής, αρχικά θα ξεκινήσω, που θαυμάζω πολύ είναι ο Καρλ Λάγκεφελντ, γερμανός ο κεντρικός σχεδιαστής και φωτογράφος, μου αρέσει πάρα πολύ. Και ένας ακόμα μου αρέσει πάρα πολύ, οι παρόντες εξαιρούνται, είναι ο Τζον Γκαλιάνο. Μπράβος. Ο Βρετανός σχεδιαστής, μου αρέσει πάρα πολύ. Τόσο μικρή και σε αρέσει ο Γκαλιάνο. Αλλά μας τα λες και λες και δεν τα ξέρουμε και λες και είναι και η Wikipedia. Δηλαδή είναι ο Καρλ Λάγκεφελντ, Βρετανός σχεδιαστής. Γεννηθείς τότε. Για να καταλάβετε τι είδους. Λες να μην το ξέρουμε, δουλειά μας είναι. Να σου πω ότι είχα την τύχη και με τους δύο να δουλέψω. Στα Fashion Week στο Παρίσι και πρόσκειται για δύο τελείως διαφορετικές προσωπικότητες. Ναι. Τι ύψος έχεις? Είμαι 1,80. Άγγελε, θα την έβαζε σε καμπάνια δικιά σου. Αν ταιριάζει στην κολεξιόν, ναι, γιατί όχι. Έχεις φέρει μαγιό μαζί σου. Θα ήθελες να το φορέσεις. Okay. Και εμείς περιμένουμε. Και εμείς. Ποιος είναι ο προβληματισμός μας? Η Όμη. Τόσο μεγάλη σας πειράζουνε, άμα τους στεγνώσουμε. Είναι τετραγωνική, πολύ ψηλά και τεράστια, παιδιά, η Όμη. Κοίταξε να δεις, αυτές οι ατέλειες μπορεί να μην είναι το τέλειο κορίτσι, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να σταθεί πολλή ώρα σε πολλά πράγματα και σε καμπάνιες και σε επιδείξεις κτλ. Πόσες φορές σε κάστρι έχεις δει κορίτσι με τάλια πιο ψηλή, με πόδια πιο χαμηλά. Βέβαια έχει ένα ωραίο πρόσωπο, είναι μια ωραία Ελληνίδα. Τι κοιλιά είναι αυτή, πω. Μια χαρά μεσούλα έχεις. Κάνε και μια στραφή, σε παρακαλώ. Και περπάτησε μας και πίσω και ξανά έλα. Ο αριστερός σου όμως, γιατί το χαλαρώνεις, τον αριστερό σου ώμο κάτω. Για χαλάρωσε λιγάκι, χαλάρωσε αγάπη μου. Καλύτερα. Ελεύθερα τα χέρια. Ναι, κάτι γίνεται με τον ώμο. Ο δεξής όμως είναι. Αυτός. Ο δεξής, ναι. Έχεις κάνει πολλούς κοιλιακούς, έχεις κάνει τι ακριβώς? Βασικά έπαιζα μπάσκετ στο παρελθόν, αλλά ασχολούμαι με τη γυμναστική. Τι θέση? Εγώ. Πεντάρι. Πεντάρι. Ποια γυμναστική? Περίμενε. Τι πεντάρι? Γυμναστική? Ασχολούμαι κυκλική μόνη μου. Α, κάνεις κυκλική. Ποια είναι η διαφορά του γυναικείου, πρόσεξε να μάθετε. Ποια είναι η διαφορά του γυναικείου με το αντρικό μπάσκετ έπαιζα εγώ? Αλφα. Τι θέση έπαιζες? Πέντε. Το πεντάρι είναι υψηλή. Είναι το center four, ο πιο ψηλός. Εγώ έπαιζα άσο. Πιο κοντός. Αυτή είναι η διαφορά, λοιπόν. Καταλαβαίνεις ότι εγώ έπαιζα με 2-10, 2 δεν τόσο και εδώ είναι η πιο ψηλή της ομάδας της. Χώρια κάποια άλλα. Πιο ωραία είμαι σίγουρη. Ναι, και πιο ωραία σίγουρα. Όχι μόνο η πιο ψηλή. Μια που δεν θέλω να σε δω από κοντά, να δω το πρόσωπό σου. Μη σηκώνεις τρίβια, χαλάρωσε. Είναι αυτό που έλεγα, είναι μια ωραία Ελληνίδα. Μου άρεσε το σχόλιο του. Μου φάνηκε λίγο περίεργο βασικά, γιατί δεν ξέρω αν του αρέσουν και πολύ τα ελληνικά πρόσωπα. Οπότε ήμουν χαρούμενη. Ας κάνουμε και μια ωραία πόζα για μαγιό. Έτσι, μπράβο. Wow. Τρομερά γυμνασμένο σώμα, wow, έτσι. Αλλά σωστά γυμνασμένο. Μη σηκώνεις φρύδι. Δείχνει θυμό. Μόνιμο το φρύδι. Να το, δεν είναι μόνιμο. Πρέπει το να πένες. Το φρύδι και όμως θα μένουν κάτω. Εγώ βρήκα ποια μου θυμίζει. Πολύ όμορφη. Πολύ. Τι θυμίζει πάλι? Δέσποινα Καμπούρη. Μου λένε Δέσποινα Καμπούρη πάρα πολύ. Δεν ξέρω πού έχει βγει, μου το λένε πάρα πολύ. Όμως λογικά κάτι βλέπουν παρόμοια με τη Δέσποινα. Μπορώ να σας λέω σε κάθε κοπέλα ποια μου θυμίζει. Έχει το χαμόγελο τη Δέσποινα. Αυτό είναι αλήθεια και τα φρύδια. Έχει αλήθεια. Τα φρύδια και τα μάτια. Ιωαννίδης, Πόντιος ο μπαμπάς. Ναι. Είναι κλασικά ποντιακά φρύδικα και το μέτωπο και το κεφάλι είναι κλασικό, κλασική είναι ποντιακή. Αυτό. Είναι καλό, κλασική ποντιακή μορφιά. Ναι. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι. Δηλαδή, πώς είναι τα ποντιακά φρύδια? Έτσι. Είμαι περήφανη για το σχόλιο του κύριου Σκουλού που με είπε πόντια. Είναι η καταγωγή μου, είναι η ρίζος μου, οπότε είμαι περήφανη. Λοιπόν, θα μας πεις ποιο είναι το όνειρό σου, γιατί είσαι εδώ και πού θες να φτάσεις? Θέλω να φτάσω τόσο ψηλά όσο αντέξω. Είναι οι αντοχές μου. Θες να κερδίσεις? Θέλω. Βέβαια, γιατί όχι. Ποιος δεν θέλει? Γι' αυτό έρχομαι, για να πάω στον τελικό κατευθείαν. Okay. Είναι κάτι που αγαπώ. Και ό,τι αγαπώ, δεν βλέπω τίποτα άλλο μπροστά μου. Πόσο ανταγωνιστική είσαι, θα περάσεις από πάνω σε βολιαστή? Θα τις πατήσεις?
Από όπου μπορέσει να το περάσει. Μπράβο! Ήθελα χρόνια να συμμετέχω σε κάτι τέτοιο. Θα κάνω τα δύνατα δυνατά για να πετύχω το στόχο μου. Εγώ θέλω να τονίσω λίγο, εκτός τα καλά σου που είπα, θέλω να πω και τα κακά. Λοιπόν, οι ώμοι που λένε τα παιδιά, είναι πάρα πολύ γυμνασμένο το σώμα στο πάνω εδώ και για μένα αυτό είναι λίγο ενοχλητικό, να σου το πω έτσι. Όπως και θα σε ήθελα πιο στεγνή, εγώ. Θα ήταν το ιδανικό για μένα, δηλαδή θα έκλαιγα τώρα τη χαρά μου. Εγώ θα συμφωνήσω ότι η ώμη είναι πολύ έντονη. Δηλαδή θα δυσκόλευε σε ένα ρούχο, για τους ώμους μόνο. Ωστόσο, μου αρέσει ότι έχεις μακριά τάλια, ότι έχει απόσταση ο λαιμός σου από τη μέση σου. Είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί δεν είναι σύνηθες. Ευθύ βλέμμα, μου αρέσει που μας κοιτάς όλους στα μάτια. Ήρθε η ώρα να ψηφίσω, ναι. Είσαι πολύ όμορφη και το ξέρεις. Είσαι δυνατή και το ξέρεις. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι εντάσεις σου. Δεν σου κρύβω βέβαια ότι μπορεί και να φοβάμαι και λίγο. Γιατί άμα μου λες ότι θα τις περάσεις όλες από πάνω, ξέρεις, αυτό λίγο με τρομοκρατεί. Εύχομαι με ευγενή τρόπο. Πάντα. Από ναι. Πήρε ρίσκο από ό,τι κατάλαβα. Εύχομαι να σε αλλάξω τη γνώμη και να μην σκέφτεται αρνητικά για μένα. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι έχεις μια ωραία βάση στο σώμα σου, αλλά είναι όλο λάθος. Το έχεις χαλάσει, το έχεις καταστρέψει. Πρέπει να σταματήσεις να κάνεις βάρη. Πριν συνεχίσεις, τελικά εγώ αποφάσισα, συγγνώμη, τόση ώρα σκοτώνομαι να αποφασίσω. Με εμποδίζει το σώμα, ψηφίζω όχι. Εκεί στην πόζα το έκλεψε, έκατσε κάτω. Sorry που τα λέω, εγώ. Είναι βλέπω, πολύ έντονο, αλλά είναι όμως. Λέω αυτό που βλέπω. Είναι διαχειρίσιμο. Είναι, όμως δεν κατεβαίνει. Κόκαλα. Πώς δεν κατεβαίνει. Άμα μαλακώσετε, άμα πάρει και όλα αυτά που κάνει, θα ηρεμήσει το σώμα της. Κατέβασε το σώμα σου. Όσο μιλάνε, κατέβασε το σώμα σου. Και το φρύδι σου. Κατέβασε εσύ, κατέβασε. Δεν είναι. Είναι το βλέμμα σου που ενώ ήρθες και ήταν πολύ γλυκό και ζεστό, ξαφνικά ακούς και αρνητικά σχόλια και μας κοιτάζει λίγο. Έτσι. Θα ακούσεις πάρα πολλά αρνητικά σχόλια σε αυτή τη δουλειά. Και στην εποχή δεν είναι αρνητικά υπεροπτικά το κορίτσι κανένα. Για μένα μιλάω. Να σου πω ότι άμα έρθεις έτσι με λίγο κατεβασμένο όμω και φρύδι, θα είμαι πολύ χαρούμενο να σε ξαναδώ. Θα σου πω ναι. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα τα πούμε στο bootcamp. Συγχαρητήρια. Καλώς όρισες στο bootcamp. Δεν το κατάλαβα γιατί ο κύριος Κουλός πάτησε όχι κατευθείαν, χωρίς να κάνει κανένα σχόλιο. Όμως θα μάθω στην πορεία το χαρακτήρα του και τους τρόπους τους οποίους θέλει και απαιτεί για τη δουλειά του. Ναι και ενός. Όχι, μόνο χαρά. Για ποιο λόγο? Δεν του άρεσαν οι ώμες. Α, τι έγινε, και... Όλοι μαζί με μια φωνή. Ναι. Όταν περνάμε μια κοπέλα εδώ, συνήθως είμαστε εδώ. Τώρα γιατί δεν το κάνατε? Ούτε παλαμάκια, ούτε χαρές, ούτε τίποτα. Εγώ εξήγησα. Θα σε δώσω bootcamp. Άμα έχεις χαλαρώσει λίγο. Μα και σάλες, το είπες και έβαλες παλαμάκια. Παιδιά, ήρθε και είδα ένα πολύ μεγάλο σώμα με ένα μικρό πρόσωπο ξαφνικά. Ήταν ένα πρόσωπο λίγο αφάει, όπως λέμε στο Photoshop. Δεν συμφωνώ μαζί σου. Εγώ τη βρίσκω ολικά ένα πολύ ωραίο υλικό για να δουλέψεις, εφόσον τηρήσει κάποιες προδιαγραφές και ακούσει αυτό που θες. Αν δεν ακούσει, κακό του κεφαλιού του. Είναι από το άγχος. Δεν είναι ότι κλαίω από το όχι του κ. Σκουλού, προς Θεού, δεν. Όλα είναι καλοδεχούμενα, δεν έχω να πω κάτι στο όχι. Είναι η γνώμη του, αυτό που αποφάσισε, το αποδέχομαι. Αυτά. Δεν ξέρω τι με έπιασε τώρα. Ονομάζομαι Κασχάρα Ματζίνα, είμαι 23 ετών. Η παγιωμά μου είναι νοσηλευτρία. Τώρα δουλεύω σε ένα ξενοδοχείο. Οι κριτές δεν με αγχώνουνε, νιώθω χαλαρή. Ελπίζω θα τα καταφέρω. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Καλά, εσείς? Πώς σας λένε? Ονομάζομαι Κασκάροβα Ματζίνα. Και από πού είστε? Είμαι από τη Ρωσία. Με το modeling τι σχέση έχετε? Όταν ήμουν Ρωσία,
Ήμουνα 12-13 ετών. Είχα πάει για 2 μήνες μόνο. Πού είχατε πάει? Σε ένα μαγαζί που μαθαίναμε εκεί. Αλλά όχι πολύ, μόνο για 2 μήνες. Πηγαίνετε σε ένα μαγαζί και σας μαθαίνανε τι? Απλά για μένα λίγο να μάθω το μόντελινγκ. Είτε είναι ο στόχος της ζωής μου για πράγμα να καταφέρω να γίνω μοντέλο. Πιστεύω να με βοηθήσετε κι εσείς. Και πιστεύω να το καταφέρω. Ασχολείσαι με κάτι? Ναι, είχα ασχοληθεί από 5 χρονών με ενόργανη γυμναστική. Αχα. Είχα ασχοληθεί 6 χρόνια το έκανα, μετά... εντάξει, τώρα ασχολούμαι για τον εαυτό μου. Εσύ κάνεις, δουλεύεις στην Ελλάδα? Ναι, είχα τελειώσει νοσηλευτική. Ωραία. Αλλά τώρα δουλεύω σε ξενοδοχείο. Και τι κάνεις στο ξενοδοχείο? Είμαι buffet runner. Okay. Μπουφεράνα. Μπουφεράνα. Ωραία, μια χαρά. Μπουφεράνα, ρε παιδιά. Όταν είπες ότι ήσουν 12-13 ετών και ασχολήθηκες, τι ακριβώς έκανες? Δεν κατάλαβα καλά. Είναι σαν το χορό, πας για να πληρώνεις και κάτι για τον εαυτό σου μαθαίνεις. Σαν σχολή για μοντέλα εννοείς, αυτό έκανες? Ναι, ήταν κανονική μοντέλα, ήταν σχολήτης και απλά πήγα λίγο. Θες να μας δείξεις λίγο τι έμαθες? Εντάξει, τώρα ήταν παλιά. Δεν πειράζει, ό,τι θυμάσαι, να μας κάνεις 1-2 πόζες. Ή να περπατήσεις, μπορείς να περπατήσεις πίσω και να ξανάρθεις, να μας κάνεις πασαρέλα, τι έχεις μάθει. Έχει πολύ ωραίο σώμα όμως. Τι να το κάνουμε? Ναι. Σαν εμένα περπατάει. Πολύ δυνατό σώμα έχει. Πολύ. Και μεγάλο μπούστο. Είναι λίγο ρομποτικό το περπάτημα στους ώμους. Βέβαια έχει πολύ ωραίο σώμα, ε. Έχει πάρα πολύ ωραίο σώμα. Έχει απλά το κεφάλι σου, δεν ξέρει να το κάνει. Δηλαδή. Ούτε εγώ. Γελάς συνέχεια, ο λαιμός σου, έχει μια μηχανία και επίσης δεν έχει ένα πρόσωπο το οποίο απαραίτητα βοηθάει το φωτογράφο. Για να δούμε το μαγιό. Να δούμε το μαγιό. Να δω μήπως εδώ κάτι διαφορετικό. Μπορεί να βάλει μαγιό? Ναι, έχω πάνω. Τέλεια, τέλεια. Μπορεί να αλλάξει και ένα. Κοίταξε, δεν ξέρω και με το μαγιό μου μπορεί να γίνει κάτι. Με το πρόσωπο είναι πολύ δύσκολο. Εγώ. Περάσει ένα ρομποκόπ. Αυτό πήγα. Όχι ρομποκόπ. Ο Terminator. Terminator, ναι. Ωραία, λογάρα. Terminator. Αυτό είναι το κορίτσι του Κόναν. Η Ζήνα η πολεμίστρια. Και πίσω αυτό. Πάλι και ξανά. Και συνέχισε και πίσω. Του Κόναν του, λοιπόν, του Γάργαρου. Έχω καταλάβει τι συμβαίνει με το περπάτημα 100% και την πόζα. Λόρδωση. Τι? Όχι, όχι, δεν έχει λόρδωση. Θα μας πει τώρα. Να σε ρωτήσω κάτι. Κατεβαίνει σε αγώνες αυτό fitness που κάνουν γυμναστική και στεγνώνουν και ποζάρουν? Όχι, αυτό απλά μου είναι από την ενόργανη γυμναστική. Από την ενόργανη γυμναστική. Εντάξει, και εμείς κάναμε, δεν μας έμεινε τέτοιο κουσούρι. Θα μας κάνεις μερικές ασκήσεις ενόργανης? Ναι. Βγάλω γόβες. Βέβαια, βγάλεις γόβες. Με τις γόβες τις κάνεις? Από αυτό δεν είναι πόδο, δεν είναι καμιά άσκηση. Θέλετε να κάνεις? Κάνε ό,τι θες, λοιπόν. Μη σε περιορίσω. Ωραία. Όχι. Wow. Καλέ. Θα προλάβει να σε πιάσει το κλικ. Έβαλες γκολ και δεν το ξέρω. Κοίταξε, τώρα που κατέβηκες από τα κουνιά, το σώμα σου έγινε πιο κοριτσίστικο. Πιο αγορίστικο, θα έλεγα. Έχεις αυτό το... Ναι, πιο αγορίστικο. Αγορίστικο, ναι. Λοιπόν, θέλετε να ψηφίσουμε? Ναι. Αν μου πεις ότι θα φύγεις έτσι, με τις τούμπες φεύγοντας, μπορεί να ψηφίσω ναι. Μόνο και μόνο γιατί θέλω να το δω. Θα σας το δείξω εγώ μετά. Θα φύγεις έτσι? Ναι, εννοείται. Να και εγώ τότε. Εγώ είμαι πολύ καλή στις τούμπες, να ξέρεις. Κάνω κι εγώ, οπότε από μένα είναι όχι. Ευχαριστώ. Ναι, δεν αρκούν οι γυμναστικές ασκήσεις, λυπάμαι, αλλά και από μένα είναι όχι. Α. Είσαι ένα πολύ γλυκό κορίτσι, αθλητικό κορίτσι. Δουλεύεις, προσπαθείς. Απλά η μόδα δεν είναι το δικό σου κομμάτι. Μπορεί να το ονειρεύεσαι, αλλά αν τόσο πολύ την καψουρεύεσαι, γιατί να μην δουλεύεις πίσω από αυτήν? Ναι. Okay. Οπότε και μπροστά από τις κάμερες και από μένα είναι όχι. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης. Επίσης. Να σου πω, χάσαμε την έξοδο με τις βλακίες σας όμως. Εσύ μπορείς να το κάνεις? Εννοείται μπορώ να το κάνω. Αυτό. Το κάνω και τις Κυριακές με την ξανιψιά μου και με παιδάκια. Φυσικά. Θέλετε να βγάλω παπούτσια? Και εγώ μπορώ να το κάνω, ας πούμε, αλήθεια. Απλά δεν μπορώ να σηκωθώ μετά.
να κάνουμε ένα break, να σας δείξω πώς κάνω. Βασικά όλοι γύρω μου λέγανε ότι... ότι είμαι ένα μοντέλο, βλέπω και εγώ, τι τα ρίσκα... Έχω κάποια ανησυχία, ξέρεις, το σώμα και τέτοιο... και νόμιζα πως θα με πάρουν. Αλλά τελικά όχι. Όλοι αυτοί που ασχολούνται με γυμναστική, δεν μας αρέσει να χάνουν. Πάμε μαζί, κάτω, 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 και κάτω, ζήλισα. Και πάνω, εδώ, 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 εδώ. Τι κουραστικός ο κόσμος της μόδας. Πω, πω, παιδιά, τέλειο! Είναι 69, για παστερέλα δεν κάνεις. Θα είσαι πιο κοντή από τους θεατές. Θες να τη δεις με μαγιό, γιατί? Είναι κίτρινο το μαλλί της. Είσαι η πιο όμορφη γυναίκα της Ευρώπης, δηλαδή. Όλοι θέλουν να μεγαλώσουν 10 χρόνια πλάς και δεν καταλαβαίνω γιατί. Καλά και εσύ πρέπει να την πιέσαι μετά. Ναι, ούτε συμπαθητική, ούτε τίποτα, εντάξει. Ονομάζομαι Μικαέλα Ελένη Φωτιάδη, είμαι 24 χρονών, ασχολούμαι με το modeling και είμαι και μανούλα. Λίγο φοβάμαι μου που είναι κάτι για την ηλικία, αλλά απ' την άλλη δεν ξεκινάω τώρα το modeling, έχω εμπειρία, απλά θέλω εξέλιξη. Παρόλο που ασχολούμαι αρκετό καιρό με το modeling, έχω πολλά ακόμα να μάθω, γιατί πιο πολύ ασχολούμαι με καλλιστεία, στα ρελάζ, μες Ευρώπη, και να μπω δυνατά πάλι στο χώρο. Κατάφερα να βγω στα ρελάζ, θα καταφέρω να είμαι και το επόμενο next top model. Για πάμε! Γεια σου. Γεια σας. Με φοβερό αέρα μπήκες. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε? Μικαέλα. Και πόσο χρόνο είσαι? 24. Από πού σε ξέρουμε? Έλατε. Είχα βγει στην Αριλάς το 15. Α. Και μετά από αυτό πήγες μετά σε κάποιο... Μετά από αυτό δεν ήμουν τόσο καλή όσο ήσουν εσύ, Λιάννα. Τι εννοείς? Δεν τα κατάφερα. Εσύ δεν βγήκες ένα πληρωματική Miss Universe? Όχι, δεν βγήκα. Μήπως βγήκες εσύ κάτι άλλο? Βγήκα Miss Ευρώπη μετά. Είδες, εγώ δεν πήγα εκεί. Τι καλό αυτό. Είσαι η πιο όμορφη γυναίκα της Ευρώπης, δηλαδή. Ήμουνα το 16. Δεν το λες και το 16, λίγο. 18 είμαστε. Και από τότε τι έχεις κάνει? Από τότε έμεινα έγκυος. Άντε! Έκανα ένα παιδάκι, έχω ένα γιο ενός χρονού, οπότε λίγο είχα σταματήσει. Να σου ζήσει. Ευχαριστώ. Και τώρα θέλω να επιστρέψω πάλι δυνατή στο χώρο. Τι έχεις κάνει μετά από τον τίτλο? Έκανες παιδί αμέσως ή δούλεψες, πρόλαβες, έκανες κάποια πράγματα? Έκανα παιδί αμέσως. Ερωτεύτηκες? Με ερωτεύτηκε το αγόρι μου, δεν ξέρω. Με είδε με το στέμα και ήθελε παιδί, δεν ξέρω. Εσύ δηλαδή δεν ερωτεύτηκε? Σε ερωτεύτηκε, το φύτεψε και εσύ. Εγώ ήμουν ερωτευμένη ήδη. Έλα κοντά, έλα κοντά να σε δούμε. Καλησπέρα. Γεια σου, τι κάνεις? Είμαι ο Δημήτρης. Καλά, Μικαέλα. Γεια σου, Μικαέλα. Τι ύψος έχεις? 1,78. Να μας βάλει μαγιό η Μικαέλα. Ναι, ευχαριστώ. Ωραία. Ναι, να μας βάλει. Έγινε. Ευχαριστώ. Όμορφη πολύ είναι. Απλά έχει λάθος ξανθό. Είναι πολύ κίτρινο. Πρέπει να αλλάξει το μαλλί. Κίτρινο μαλλί πρέπει να αλλάξει το μαλλί της επιγόντως. Και να κοπεί λίγο πιο γεωμετρικά. Είναι κίτρινο το μαλλί της. Πήγαινε πίσω και ξανά έλα. Παλιά όταν έβαζα μαγιό λίγο ντρεπόμουν γιατί δεν ήμουν και τόσο αδύνατη. Αλλά νιώσα πάρα πολύ άνετα.
στήθος είναι δικό σου? Το είχα φτιάξει, αλλά μετά γέννησα, μου έπεσε πολύ με το φυλασμό και το μικρύνω. Καλύτερα. Ευτυχώς. Επίσης πρέπει να αλλάξουμε το χρώμα των μαλλιών γιατί είναι πολύ κίτρινο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι, λίγο να γίνει πιο μπέζ ξανθό. Γιατί άμα κυτρινίζει πάρα πολύ και έχει σκεφτεί τα ρένια επιδερμή, δεν φαίνεσαι όλη κίτρινη μετά. Ναι. Ό,τι θέλετε. Εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα. Πολύ ωραίο σώμα, ψηλά λεπτά πόδια, ωραίες γάμπες, ωραία χέρια. Και εμένα πάρα πολύ μου αρέσει. Καταρχάς λάμπεις, χαμογελάς ολόκληρη, μου αρέσει πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη. Μπράβο. Εμείς είμαστε χαρούμενοι που ήρθες. Ευχαριστώ. Μου αρέσει. Περιμένω να ακούσω και τον Δημήτρη. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άσχετο, γιατί θυλάζεις ακόμα? Όχι. Μέχρι πόσο μηνών το θυλάζεις το παιδί? Μέχρι 4 μηνών, γιατί έβγαζα αίμα. Οπότε το σταμάτησα και περνούσε και μια ψυχολογική φάση. Ήταν πολύ δύσκολο, επειδή... Σε όλες οι γυναίκες όταν... Ναι, και σε μικρή ηλικία, ξαφνικά από τα καλλιστεία και αυτά, ξαφνικά με το παιδί. Και είχα λίγο ψυχολογικό θέμα. Βέβαια. Και το σταμάτησα. Δεν έχω μετανιώσει που έχω κάνει παιδί, τον αγαπώ πάρα πολύ, εννοείται. Απλά ο πρώτος καιρός μου ήταν πολύ δύσκολος, όλη η αλλαγή ήταν δύσκολη. Θες να ασχοληθείς με την τηλεόραση? Θα το ήθελα. Προτιμάς να κερδίσεις το σοου ή να γίνεις παρουσιάστρια σε κάποια εκπομπή? Προτιμάω να κερδίσω το σοου. Και μετά να γίνεις. Και μετά να γίνεις παρουσιάστρια. Για μένα είναι για μένα αυτή η σωστή απάντηση. Ακόμα 2-3 χρόνια όσο με παίρνει και η ηλικία μου, δεν ξέρω. Και μετά θα ήθελα και παρουσιάστρια. Μάλιστα. Τι τρομερό σώμα είναι αυτό, τι τρομερή μανούλα. Μερικά πραγματάκια να αλλάξουμε για να γίνεις έτσι πιο κομψή και πιο φίνα και πιο σύγχρονη. Αυτό σου, μπράβο σου. Ευχαριστώ. Και όλο το ψυχολογικό που πέρασες, όλες οι μανούλες το περνάμε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρίσκεις στην αγκαλιά ξαφνικά με ένα παιδί. Μην απολογείς αυτό, δεν πειράζει, θα περάσουν όλα. Ευχαριστώ. Εννοείται ναι. Ευχαριστώ. Φυσικά ναι. Τι άλλο? Ευχαριστώ. Ναι και από μένα. Ευχαριστώ. Ήθελα να σου δώσω την ευκαιρία να βγεις από το σπίτι. Με προλάβανε οι συνάδελφοί μου. Να πω σε άλλο σπίτι. Ένα μεγάλο ναι. Κούκλα είσαι. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Σε δούμε να μας φιλήσεις το μπέμπι. Ναι, θα το φέρω. Απίθανο. Μπέμπις θα έχει καλά γονίδια. Τι λαμπερό κορίτσι. Θα έχει καλά γονίδια ο μπέμπις. Ναι, βέβαια. Φαντάζομαι και ο μπαμπάς ήταν ωραίο παλικάρι. Έτσι φαντάζομαι. Βασικά μου ήρθε να κλάψω. Γιατί να κλάψω, παίρνει. Σειρά 4, ναι. Αυτή τη νίκη την αφιερώνω στον εαυτό μου, γιατί προσπάθησα πάρα πολύ και πραγματικά είμαι περήφανη για τον εαυτό μου, γιατί μόνο εγώ ξέρω τι πέρασα. Στο γιο μου θα αφιερώσω τη μεγάλη νίκη. Είναι πολύ σημαντικό μια μαμά να καταφέρει να κάνει κάτι παραπέρα, γιατί άμα δεν είσαι χορτάτη μαμά, δεν γίνεσαι καλή μαμά μετά. Οπότε πολλές φορές μπορεί να λέμε, α, ναι, να μείνεις με το παιδί. Σύμφωνοι, πρέπει να μείνεις με το παιδί. Αλλά όταν φτάνει ο κόπος στο χτένι και η ψυχολογία ραγίζει, πρέπει η μαμά να κάνει κάτι δικό της για να μπορεί να δώσει μετά. Όλοι οι ψυχολόγοι το λένε αυτό. Για να είναι ευτυχισμένο ένα παιδί, πρέπει να είναι ευτυχισμένη και η μαμά. Μια καλή μαμά είναι μια χορτάτη και χαρούμενη μαμά. Πάω να τους εντυπωσιάσω και να δείξω πόσο πολύ το θέλω. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι σχεδόν 26. 18. Τι ύψος έχεις? Είμαι 69. 182. Με το modeling, γιατί θέλεις να ασχοληθείς μετά το shopping star? Για να ακολουθήσω το όνειρο που είχα από μικρή. Ο χωρισμός δεν έχει πολλά μέρη που μπορεί να ακολουθήσεις. Όχι, όχι. Θέλω να είμαι το μοντέλο που θα κάνει τις φωτογραφίσεις, θα κάνει τις πασαρέλες. Απορώ γιατί ήρθες εδώ. Όχι. Για να του λύσω την απορία, μάλλον ήρθα. You wanna be on top. You wanna be on top. Είμαι η Άιρα Νταμαϊτίτε, είμαι 18 χρονών και ήρθα στο Next Top Model γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να ασχοληθώ με το modeling στο μέλλον. Γεννήθηκα στη Λιθουανία, οι γονείς μου χώρισαν και πήγαμε Ιρλανδία για μερικά χρόνια.
Μετά ήρθαμε Ελλάδα όταν ήμουν 9 χρονών μαζί με τη μαμά μου και τον αδελφό μου. Από 15 χρονών βοηθούσαμε τη μητέρα μου στη δουλειά, επειδή τα πηγαίναμε λίγο δύσκολα. Και παράλληλα, επειδή έλειπε όλη την ώρα για δουλειά, έπαιρνα το ρόλο της ουσιαστικά στο να προσέχω το μικρό μου αδελφό. Στα 15 μου άρχισα με το modeling και εκεί κατάλαβα ότι μ' άρεσε πάρα πολύ και θα ήθελα πάρα να ασχοληθώ με αυτό. Το Next Top Model θα με βοηθήσει στην εμπειρία και θα με βοηθήσει να πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Το δυνατό μου σημείο είναι τα μάτια μου. Δεν τα έχει καμία άλλη εδώ μέσα. I'm ready. Καλώς την. Ονομάζεσαι? Άιρα. Από πού είσαι, Άιρα? Λιθουανία. Λιθουανία. Και πόσο χρόνο είσαι? 18. Ωραία. Και τι ύψος έχεις? 1,82. 1,82. Goodness gracious. Ασχολείσαι με το modeling? Λίγο, ναι. Όταν λες λίγο? Έχω κάνει 1 με 2 χρόνια. Τι έχεις κάνει, φωτογραφίες, πασαρέλα? Και πολύ. Αλλά όχι πολλά. Πόσο χρόνο είσαι στην Ελλάδα? 9. Τα ελληνικά σου είναι πάρα πολύ ωραία και δεν έχεις προφορά καθόλου. Ναι, γιατί πήγαινε κανονικά σχολείο και είναι τρίτη γλώσσα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Τώρα 18, έχεις τελειώσει το λύκειο? Ναι, μόλις τελείωσα. Έχεις περάσει κάπου, έχεις δώσει εξετάσεις για κάπου? Όχι, δεν έδωσα πανελλήνιες, αλλά θέλω να σπουδάσω εξωτερικό γι' αυτό. Και τι? Η αρχιτεκτονική, άμα δεν περάσεις αυτό, με αθλητισμό. Τι άθλημα? Παίζω βόλεϊ πολλά χρόνια. Και έχω κάνει πάρα πολλά. Και κολύμβηση και Λάτιν. Αλήθεια λες? Ναι. Θα σε βάλει να χορέψει η Βίκη. Μην το λες. Πρόσεξε. Ξέρω, θα σε βάλει να χορέψει. Μην το λες. Εγώ θα σε βάλω να βάλεις μαγιό. Ναι, ναι. Σε περιμένουμε λοιπόν. Και να χορέψει. Όχι, ναι. Γλυκούλα. Εμένα μου αρέσει πάντως το κορίτσι πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ. Το σώμα με προβληματίζει που είναι λίγο τετράγωνο στη μέση. Κοίτα ξαναδείς. Και εγώ θέλω να δω το σώμα. Δεν ξέρω αν φτιάχνει. Να δω το σώμα, έτσι, ναι. Αλλά μου αρέσει όμως. Ωραία. Η ευγένεια που έχει γλυκά. Ωραία. Το κοριτσίστικο που σπανίζει πια στις μέρες μας το κοριτσίστικο. Όλες θέλουν να μεγαλώσουν 10 χρόνια πλάς και δεν καταλαβαίνω γιατί. Δεν έχει νύχια, είναι άβαυτη. Ναι, ναι, είναι πιο... Είναι πιο τετράγωνη, αλλά υπάρχουν κι άλλα πιο τετράγωνα. Είναι πιο normal, ναι. Βέβαια θα τη στεγνώσει, λέει, θα την κάνει. Με την ηλεκτρική. Τι να κάνω, ηλεκτρική σκούπα, τι να κάνω, ναι. Πόσες να μαζέψω πια. Αγχώθηκα πάρα πολύ που έπρεπε να βγω με το μαγιό, γιατί έχω λίγο κόμπλεξ με το σώμα μου, αλλά εντάξει. Μάλιστα. Μου κάνεις Ολλανδή, Δανή, δεν μου κάνεις τόσο πολύ Λιθουανή. Δεν έχεις πολύ σλάβικη φιγούρα. Έχεις μέσα γυναιστική Northern European. Nice. Κοίτα, όμορφη. Είσαι 1,82. Και πόσους πόντους είναι αυτό που φοράς? 10, 10, πόσο είναι, 12, 12, 12 σίγουρα. Άρα αν πάω δίπλα με περνάει σε ύψος. Ναι. Για να δούμε. Είναι σίγουρο ότι σε περνάει σε ύψος. Είναι 100% σίγουρο. Με περνάει? Ναι, σε περνάει. Στον πόντο. Πώς είναι από κοντά τα ματάκια, έτσι είναι όντως αγενευτικά? Είναι πολύ όμορφη. Και τι ωραίο χαμόγελο. Ναι, ναι. Και τι ωραία μαλλιά. Είναι. Κοίτα. Είναι πολύ όμορφο. Είναι πάρα πολύ. Και εμένα ξέρεις τι μου αρέσει πάρα πολύ. Έχεις πολύ πλούσιο μπούστο που αυτό μπορεί να είναι απαγορευτικό. Όμως δεν έχεις περιφέρεια. Είσαι στεγνή στην περιφέρεια και έχεις πολύ ψηλά πόδια. Αυτό που θα σου προτείνει η Κιλιάνα, φαντάζομαι και ο Άγγελος και ο Δημήτρης, είναι να λεπτώνουμε λίγο τη μεσούλα και να στεγνώσεις. Αλλά εμένα αυτό το πλούσιο μπούστο, αυτή η πλούσια φιγούρα γυναίκας, τη βρίσκω πάρα πολύ υγιή και μου αρέσει και υπάρχει και την αγαπώ ιδιαίτερα. Με ποιον έχεις έρθει εδώ? Με το γόρι μου. Ζηλεύει λίγο που είσαι τόσο όμορφη? Ξέρω. Για φώναξε το. Φώναξε να δούμε ποιος είναι πιο όμορφος. Πιο μέσα. Πώς το λένε το αγόρι σου? Βασίλη. Μπορείτε να φέρετε Θέλουμε Βασίλη. Να δούμε τον Βασίλη. Βασίλης 1,92. Να το ο Βασίλης. Γεια σου Βασίλη! Βρε τι κορίτσαρος είναι αυτός. Τι ωραίο ζευγάρι είναι αυτό. Τούτα κουκλάκια. Πόσο καιρό είστε μαζί? 5 μήνες.
Μπράβο Βασίλη, σου. Την προσέχεις. Την προσέχω. Τη ζηλεύεις. Κάθε μέρα μαζί είμαστε. Φυσικά και τη ζηλεύω. Γιατί, αφού εγώ δεν ζηλεύω, δεν ακούω γυναίκα. Εντάξει. Εντάξει, σωστό είναι αυτό που λες. Σωστό είναι. Και αν προχωρήσει και μπει στο σπίτι και τα πάει καλά, τι θα γίνει, Βασίλη, θα έχουμε να χειριζόμαστε εσένα. Εντάξει. Υπομονή θα κάνω. Αν καταφέρω να μπω μέσα στο σπίτι, θα στεναχωρηθώ, αλλά είναι 3 μήνες, πιστεύω το έχουμε. Με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι ηθοποιός. Έχω ασχοληθεί με το modeling στο εξωτερικό, λίγο. Έλα, φίλε. Πάντως είναι ωραίο μαζί και είναι ωραίο φωτογραφικό ζευγάρι μαζί. Ναι, ναι, είναι. Πολύ. Και ένα χαμόγελο και οι δυο σας πολύ όμορφοι. Βασίλη, γιατί θεωρείς ότι πρέπει να πάρουμε την Άιρα στο σπίτι? Θεωρώ ότι είναι πολύ μικρή και έχει ταλέντο, έχει πλούσιο μπούστο, έχει όλο το πακέτο. Προσωπικότητα έχει? Άνεση. Έχει προσωπικότητα, θέλει λίγο βελτίωση προσωπικότητα. Στον αφορά το φακό. Δηλαδή. Δεν έχει τόσο πολύ εμπειρία. Είναι λίγο αμήχανη δηλαδή στα φακό. Είναι αληθινή, είναι λίγο αμήχανη. Αυτό διορθώνεται, δεν είναι τίποτα. Το οποίο διορθώνεται. Ας πω, δεν είναι μυστικό. Όσο πιο χαλαρή θα είσαι μπροστά στο φακό, να μην σε νοιάζει αν θα βγαίνει ωραία ή όχι. Τόσο πιο ωραία θα βγαίνει πάντα. Βασίλη, εσύ που έχει την εμπειρία, αν φωτογραφιζόσασταν μαζί, πώς θα καθόσασταν? Θα ήθελα να σας δω μαζί. Α, ναι, πραγματικά. Ωραία. Για δύο, όχι. Για να πάρε, φέρε μου. Έλα, Χρήστο, μια κάμερα. Είσαι με τις κάμερες. Έλα μαζί. Κάνω ένα κλικ. Θα κάνω κάτι που κάνω συνέχεια στις δουλειές. Ποζάρω εγώ για τα μοντέλα για να δείξω πώς θα κάθονται. Okay. Θα σου φανεί περίεργο που θα με δεις με τον Βασίλη. Δεν είναι περίεργο, οκ. Okay. Σε θέλω εδώ. Πίστεψε με, δεν είναι. Ένα, ωραία, δύο, τέλειο. Τρία, τέσσερα. Καλή κοιλιά του Βασίλη. Εντάξει. Πλάι. Κοντά, εδώ. Κοντά. Βασίλη, είσαι χαλαρός, cool. Εκεί, χαλαρά, cool χαλαρά, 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 χαλαρά. Έλα, ρε. Ωραία ζευγάρι. Χαλαρός και το στόμα σου. Έχει τέλεια μάτια που έχει, έτσι. Έχει τέλεια γενευτικά μάτια. Τα μάτια της είναι... Καταρχάς έχουν βάθος τα μάτια σου και φαίνεται ότι έχεις δυσκολευτεί όπου έχεις δυσκολευτεί. Αλλά αυτό είναι πρίκα σου, να ξέρεις. Είναι... Πω, παιδιά, τέλειο! Φανταστικό. Άλλο πράγμα, δεν είναι ερωτευμένα τα μοντέλα, ε. Αληθινά ερωτευμένα. Δες το βλέμμα. Ένιωσα λίγο περίεργα στην αρχή, γιατί ντράπηκα, δεν περίμενα κάτι τέτοιο. Και μου άρεσε πάρα πολύ που τραβήξαμε φωτογραφία μαζί. Και άρεσε πάρα πολύ στους κριτές, οπότε χάρηκα. Σ' αρέσει, Άιρα? Ναι. Κοίταξε να δεις. Άλλα κορίτσια στην ηλικία σου δεν έχουν αυτή τη βαθύτητα. Έχετε στο υποσυνείδητό σου ότι αυτό είναι καλό για σένα και ότι όλα στη ζωή γίνονται για να μας ψήσουν για κάτι μεγαλύτερο. Ναι και ναι και ναι! Και ένα πολύ μεγάλο ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ λέω ναι και στην Άιρα και στο Βασίλη. Εγώ θα πω ένα μεγάλο ναι γιατί. Γιατί θα πω, γιατί μου απέδειξες μπροστά στο φακό ότι έχεις μια νιώθεις σίγουρη. Γνωρίζεις ότι είσαι όμορφη, το δείχνεις, δεν έχεις ανασφάλεια, κάτι που δεν το περίμενα. Και εγώ βλέπω μια σύγχρονη Carmen Cass, το πιο ωραίο, με ένα σύγχρονο όμορφο παπακαλιάτη δίπλα. Δείτε. Με το καλό, εύχομαι να γίνεις κιόλας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Άντε, σας φέρουμε πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια σας, παιδάκια. Βασίλη, το κορίτσι να προσέξεις, έτσι. Προσέχουμε το κορίτσι, το προσέχουμε. Χριστάρα! Παιδιά, ένα Βασίλη να είχαμε όλοι, θα είχαμε φτάσει πολύ ψηλά. Για το Βασίλη. Τι εννοείς? Πολλά εννοώ. Εγώ έχω την τσέλα μου. Δεν θέλω Βασίλη. Εσύ είχε την τσέλα σας. Εμείς τα κορίτσια που ταξιδεύαμε μικρές, είχαμε περάσει δύσκολα. Εμείς δεν είχαμε ένα Βασίλη όταν ήμασταν μικρές. Αυτό. Δεν είχατε? Όχι. Δεν είχαμε ένα Βασίλη που να μας στηρίζει. Χαρήκα πάρα πολύ που πέρασα. Αυτό ήθελα όλο αυτό το καιρό. Δεν περίμενα να πουν και οι τέσσερις ναι. Οπότε ήταν κάτι πολύ καλό. Είμαι η Σοφία Πηλικίδη, είμαι 26 και έχω τελειώσει πολιτικός μηχανικός. Έρχομαι στο Next Top Model γιατί είμαι το κάτι διαφορετικό και αυτό που ψάχνω. Επειδή έχω ένα κόμπλεξ με τα αυτιά μου, δεν θα ήθελα να μου πούνε να βάλω τα μαλλιά πίσω από τα αυτιά ή να κάνω μια ψηλή αλογοουρά. Όμως, ό,τι και να μου ζητήσουν, θα το κάνω. Πάω να τις εντυπωσιάσω και να δείξω πόσο πολύ το θέλω.
Γεια σας. Καλώς όρισες. Καλησπέρα. Πώς σε λένε? Είμαι η Πηλική της Σοφία. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι σχεδόν 26. Εγώ σε ξέρω. Ναι. Πώς σε ξέρω? Είχα συμμετάσχει στο Shopping Star και είχαμε κερδίσει. Ναι, αγάπη μου, βέβαια και σε ξέρω. Άλλαξε τα μαλλιά σου όμως. Μακρύνανε. Δεν τα έχω κάνει τίποτα από τότε. Απλά μακρύνανε. Τα κάνεις λίγο πίσω στα παθάκια να τον τολμό σου. Με το μόντελ, γιατί θέλεις να ασχοληθείς μετά το Shopping Star? Γιατί το Shopping Star ουσιαστικά ήταν το κομμάτι που με ταρακούνησε για να ακολουθήσω το όνειρο που είχα από μικρή. Ήθελε να κάνει μια δοκιμή. Ποιο είναι το όνειρο? Να ακολουθήσω το χώρο της μόδας, να μπω σε αυτό το κομμάτι. Ο χώρος της μόδας έχει πολλά μέρη που μπορεί να ακολουθήσεις. Είναι η μεριά του μοντέλου, η μεριά του στυλίστα, η μεριά του... Όχι, όχι. Θέλω να είμαι το μοντέλο που θα κάνει τις φωτογραφίσεις, θα κάνει τις πασαρέλες. Τι ύψος έχεις? Είμαι 1,69. Δεν είσαι και πολύ καλή για το πασαρέλα. Ξέρω, είμαι κοντούλα για μοντέλο. Πίσω από τα φτάκια. Αλλά... Και θεωρείς ότι είναι το μόνο πρόβλημα που βλέπεις? Όχι. Απλά λέω, αρχίζω να τις δείχνω ότι κάποια πράγματα δεν ισχύουν. Δηλαδή, 1,69 για πασαρέλα δεν κάνεις. Θα είσαι πιο κοντή από τους θεατές. Συμβαίνει το αντίθετο συνήθως. Δεν πιστεύω ότι θα είμαι πιο κοντή από τους θεατές. Πιστεύω ότι θα είμαι το διαφορετικό στην πασαρέλα της Ελλάδος σήμερα. Τι σε κάνει να πιστέψεις ότι θα είσαι διαφορετικό? Πιστεύω ότι δεν έχω την κλασική ομορφιά του μοντέλου, το Barbie στυλ και όλο αυτό το κουκλίστικο. Πιστεύω ότι έχω πιο άγρια χαρακτηριστικά. Βάλτα, δεν σε βλέπω. Βάλτα, μπράβο, άγρια. Θέλετε να τα πιάσω? Εντάξει, δεν με πειράζει και έτσι. Θεωρώ ότι έχω πιο άγρια χαρακτηριστικά. Άγρια. Παρ' όλα αυτά, περίμενε να σε... Συγγνώμη, θα σε ρωτήσω κάτι. Προσπαθείς όμως να έχεις το Barbie στυλ. Εγώ βλέπω ένα μαλλί που είναι Barbie, ένα eyeliner. Το μαλλί μου είναι το φυσικό. Ψηλό. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά γενικά το στυλ σου και όλα αυτά μου δείχνει ότι θέλεις να είσαι Barbie girl. Καλά, δεν είναι Barbie το στυλ αυτό. Είμαι... Το μαλλί μου καταρχήν είναι το φυσικό, δεν είναι δεδομένο. Είναι πολύ ωραία τα μαλλιά σου. Είναι πολύ ωραία. Ραγιόν. Eyeliner. Ναι. Γύρισε μας και ένα προφίλ να δούμε την ωραία σου μύτη. Ακόμη και η μύτη μου θεωρώ ότι είναι μοναδική και ότι. Ναι, γύρισε το προφίλ και μην μιλάς για λίγο. Ωραία. Οκ, και το άλλο. Και τώρα πες μας για τη μύτη σου. Ορίστε. Τώρα πες μας για τη μύτη σου. Ναι, πιστεύω ότι είναι διαφορετική, είναι αναγνωρίσιμη. Με αυτή θα με ξέρει. Θα σε γνωρίζουν από τη μύτη. Ωραία, ενδιαφέρον. Ο καθένας έχει τα δικά του χαρακτηριστικά και νομίζω ότι... Έχεις δίκιο, σε αυτό συμφωνώ. Απλά όλα μαζί θα έπρεπε να κάνουν ένα αρμονικό σύνολο που να είναι πάρα πολύ λαμπερό. Εγώ δεν το βλέπω. Δεν βλέπω, δηλαδή... Δεν ξέρω αν θέλω να σε δω με μαγιό καν. Έλα λίγο κοντά πριν σε δούμε με μαγιό. Α, καθάρισε και το πρόσωπό σου, Είχα γενικά πρόβλημα με την ακμή. Το ξέρω. Και έχουν μείνει μόνο τα σημάδια. Δεν πειράζει. Εντάξει, μη συγκινήσει γι' αυτό. Όλοι έχουν περάσει ακμή. Όλοι, όλοι παρέ εδώ. Οι πιο πολλοί εδώ έχουν περάσει και παρακμή. Μην αγχώνεσαι. Άστο αυτό. Θες να βάλεις μαγιό? Βεβαίως. Σε περιμένουμε. Τις ατέλειές μου τις ξέρω. Αλλά ήταν λίγο αμήχανο το να το κουβεντιάζουν μπροστά μου. Αυτό ένιωσα αμήχανα και λίγο άβολα. Θες να τη δεις με μαγιό? Γιατί? Εντάξει. Τι θα αλλάξει? Κοίτα, σώμα θα έχει. Έχει ωραίο σίγουρα ωραίο σώμα. Σίγουρα, φαίνεται. Και εμείς έχουμε ωραίο σώμα. Πάμε βάλω μαγιό. Στροφή, πίσω. Περπάτησε και πίσω λίγο. Ψηλή τάλια. Ναι. Και κοντά πόδια. Okay. Ωραίο σώμα. Πολύ ωραίο σώμα. Νομίζω και ψηλή τάλια. Και τα πόδια είναι λίγο... Έχεις νομίζω ψηλή τάλια και τα πόδια σου είναι λίγο πιο... Α, το ξέρεις. Είναι λίγο ψηλός ο κορμός. Έχεις πολύ βαρύ περπάτημα. Ειδικά αν σ' αρέσει η πασαρέλα, είναι πολύ δύσκολο να το φτιάξεις αυτό, να ξέρεις. Διαφωνώ, γιατί πιστεύω ότι ανάλογα το πόσο πολύ το θες και το πόσο πολύ δουλεύεις, όλο αυτό μπορεί να βελτιωθεί και να καλυτερεύσει. Οπότε, νομίζω ήταν άτοπο. Έχεις πολύ ωραίο σώμα. Κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει αυτό. Έχεις ενδιαφέρον πρόσωπο, αλλά δεν νομίζω ότι κάνεις για μοντέλο. Οπότε, ξεκινάω την πληροφορία εγώ. Από εμένα είναι όχι. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε πολύ χρόνο για να δουλέψουμε μαζί. Οπότε, θα πρέπει να ψηφίσω κι εγώ όχι. Εγώ σε ξέρω και από το Shopping Star. Έγραφες πάρα πολύ ωραία στην κάμερα. Έχεις ένα υπέροχο σώμα που δεν το είδαμε τότε. Απλά θεωρώ και εγώ ότι η ηλικία σου είναι λίγο over για να καταφέρουμε να χτίσουμε πάνω σου κάτι. Οπότε θα πω και εγώ όχι.
Έχει κριθεί το αποτέλεσμα. Οπότε, αν θες να ακούσεις τη γνώμη μου... Βεβαίως. Ωραία. Εγώ θα το πω... Λέω πάντα αυτό που βλέπω. Είπε ο ένας, είσαι πολύ συμπαθητική, είσαι πολύ ωραία επιβίκη. Εγώ δεν βλέπω τίποτα από αυτά. Πραγματικά. Ούτε σε θεωρώ πολύ ωραία, ούτε συμπαθητική. Πραγματικά. Απορώ γιατί ήρθες εδώ. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Εγώ γενικά έχω μάθει στη ζωή μου ότι θέλω να προσπαθώ γι' αυτό και να το δοκιμάζω. Είτε αποτύχω είτε πετύχω. Το ότι απόρρισε γιατί ήρθα στο παιχνίδι. Για να του λύσω την απορία, μάλλον ήρθα. Καλά και εσύ την πίεσα τα πράγματα. Ναι, ούτε συμπαθητική, ούτε τίποτα. Εντάξει, μια πολύ ωραία κοπέλα είναι. Έλα, δεν είναι. Ήταν αυστηρός, αλλά ασκητή. Ωραία κοπέλα. Δεν έχουμε μιλήσει έτσι και σε τα μαλλιά πίσω εκεί. Ήταν από τον άνθρωπο τελειδιών, πώς το λένε, αυτή με το τόξο. Βρε Δημήτρη, δεν έχουμε μιλήσει έτσι και σε κορίτσια, τα οποία είναι χειρότερα από αυτήν. Ναι, αλλά κάποια στιγμή ξέρεις. Ναι, τώρα την άκουσα όμως άδικα το κορίτσι αυτό. Εντάξει, οκ. Δεν είπα ότι κάνει. Δεν είναι ούτε συμπαθητική. Δεν τη συμπάθησα καν. Υπήρχαν κορίτσια που πάτησα το όχι και μετά έλεγα μέσα μου έκλαιγα. Υπερβολές. Όχι, μου είναι κρίμα. Υπερβολές. Αλλά δεν. Δεν κάνει, ρε. Βρε, δεν κάνει. Λες υπερβολικός να αντιδράσει. Μα τι δηλαδή, με τέτοιο πρόσωπο, αυτιά, μύτη, αυτά. Εντάξει, όλα μαζί να δένουν. Αλλά αυτό δεν δένανε. Ήταν λιτά όλα. Ναι, αλλά ακόμα και σε πλάσα κορίτσια που δεν έχουν με τίποτα ή πετύ, δεν έχει μιλήσει έτσι. Δεν πειράζει, μίλησα τώρα. Και. Δεν πέρασα. Είναι πολύ αυστηροί, παιδιά. Θεωρώ ότι και οι τέσσερις κριτές είχαν την ίδια άποψη με τον κύριο Σκούλου, που ήταν οι πιο αυστηροί. Απλά οι προηγούμενοι τρεις το είπαν με πιο ευγενικό τρόπο. Ο κύριο Σκουλός νομίζω τα ισοπεδώνει όλα. Δεν πιστεύω ότι δεν έχω φωτογένεια, γιατί οι ατέλειές μου είναι αρνητικές πάνω μου. Νομίζω ότι είναι το θετικό σημείο. Εγώ νιώθω ότι το είπε επίτηδες. Γιατί κάποιος πρέπει να είναι αυστηρός. Ή απλά ίσως δεν κάνω και το έχω παραπιστέψει. Εξάλλου είμαι και μεγάλη. Μια εμπειρία είναι, τέλος. You wanna be on top. You wanna be on top.